αν υπάρχουν στιγμές φωτεινές. Δεν ξέρω πια τι κι αν υπάρχουν κρύες νύχτες ζεστές. Δεν ξέρω πια μες στο μυαλό μου γυρίζουν σκηνές. Δεν ξέρω πια από παλιές ταινίες κρυφτοκικές. Δεν ξέρω πια είπες πως θα βοηθήσεις. Πάμε στο λάθο με ρίχνεις. Ανάβεις φωτιές εκεί που έλειπες θες. Η ζωή μου όλη ενεχλώνται στο κρύο. Κατάρτι σε ψυχιατρίο. Δεν με νοιάζει ο μόνος τα μεγάλα δύο. Βουλιάζω ακυβέρνητο πλοίο. Για στο σκοτάδι βλέπω καλά. Δεν με ξέρω πια κι απ' το φεγγάρι θα την πίσω πλευρά. Δεν με ξέρω πια κατρακυλά στους δρόμους της συμφοράς. Δεν με ξέρω πια. Εντάξει, Σταυράκι, κατά πιες. Φίλε, μάχομαι με μια μπουγάτσα. Ένα κομμάτι μπουγάτσας, γιατί είναι έτοιμοι να μας κακοχαρακτηρίσουν. Τρώμε bullying που δεν τρώμε. Συνήθως τρώμε bullying επειδή τρώμε. Ναι. Τέλος πάντων, συμβαίνουν αυτά και στις καλύτερες οικογένειες. Εγώ είμαι ψυχιατρίο, είναι εδώ. Εγώ σωστός επαγγελματίας δεν έφαγα γιατί είχα να αντιμετωπίσω το μικρόφωνο. Να μην πετάω εδώ σχολιάτες. Μάχομαι με τον φίλο που είναι έξω δεξιά, έξω αριστερά. Είναι που λένε ότι. Ξέρεις τι. Ας πάμε να πάρει κάποιος οδοβληφίδες καλού κακού να έχουμε. Μερικές φορές δεν λένε είναι καλύτερο να μασάς παρά να μιλάς. Ναι, έτσι γίναμε 105 κιλά. Γιατί θέλαμε να πούμε πολύ περισσότερα πράγματα. Ναι. Φαντάσου. Εγώ δεν θα βάζα γλώσσα μέσα. Καλά που τρώω που και που. Έτσι. Εκπομπή ψυχιατρίο, Παρασκευούλα σήμερα. Καλημερίζουμε τον κόσμο που. Τελευταία μέρα της εβδομάδας για όσους δεν το έχουν πάρει χαμπάρι. Νομίζω την Παρασκευή την παίρνουν όλοι χαμπάρι. Πιστεύεις, την καταλαβαίνουν, μα την ξέρουν, την περιμένουν. Αν δουλεύεις πενθήμερο. Αν δουλεύεις, να ξεκινήσουμε από το βασικό. Αν δουλεύεις, Παρασκευούλα είναι ναι. Ναι, είναι ωραία. Δεύτερον, εμείς που δεν έχουμε Σαββατοκύριακο. Εμείς, εντάξει, τι να κάνουμε. Εσύ τι εμείς, ρε, εγώ. Τι. Εσύ τι δεν ταξίζεις Σαββατοκύριακο. Ποιο, τι έχω. Έχεις live. Live έχω. Δουλειά είναι αυτό, Σταύρο. Ναι, αγόρι μου, δεν είναι κάθε Σαββατοκύριακο γεμάτο. Εντάξει, δεν είναι. Κάποια Σαββατοκύριακο μπορεί να είναι κενά. Αλλά ξέρεις τι ευθύνη είναι να κάνεις τον κόσμο να διασκεδάσει που κρέμεται από τα χείλη σου. Έχεις παίξει μουσική, αλλά δεν έχεις. Και διαφωνώ παντελώς για τον κόσμο με αποτέλεσμα να με βρίζουν. Γι' αυτό και δεν παίζει. Παίζω ό,τι γουστάρω εγώ, ναι. Και εγώ παίζω αυτά που θέλω, ρε παιδί μου, αλλά την χάνει να συμπλέουν με τις ανάγκες του κόσμου. Παρ' όλα αυτά είναι δουλειά, δεν είναι διασκέδαση το ότι ξενιτευόμαστε, πηγαίνουμε στην μακρινή Κοζάνη που θα πάμε αύριο. Σε μένα τα λες τώρα. Πηγαίνω τώρα αποστολή στην Ουκρανία, ξέρεις τι δράμα είναι αυτό. Τι έγινε, πέθανες. Ναι, μου πήγε ο καφές από τη μύτη, είναι και βουλωμένη. Ναι. Είχαν μουσική προηγούμενη. Ναι, εμείς τίποτα. Τίποτα. Εσύ έχεις μπάντα ο ίδιος ζώων και μας πήραν την Παρθενιά άλλη. Δεν πειράζει. Τώρα από το αυτό που μπορούμε να παίξουμε. Μπορούσα να τους φέρεις πρωί, ξυπνάνε. Ξυπνάνε πλέον. Ο Κοκκόλης κάπου με πέτυχε χθες και με κόρνα δεν τον είδα. Και με πήρε τηλέφωνο μετά, ναι. Όλα σε κάτι υπηρεσίες τρέχει ο Κοκκόλης. Ξέρεις τι μου είχε κάνει ο Κοκκόλης μια φορά στην Πανούση. Στο συγχωρεμένο. Είμαστε στο stage του Πανούση. Ναι. Και του λέω μην κάνεις μια βλακία γιατί είμαι εγώ με άτομο που δεν θέλω να είμαι δικός μου. Ναι. Έχω πάει δεύτερη σειρά. Ψηλό. Κεντρικό μου λοχτά. Ναι. Ωραία. Και να σε δούνε λίγο, αλλά να μην σε δουν και πάρα πολύ. Ναι, αυτό. Κάπως. Αυτό. Το μου δεν γινόταν να πάω την τουαλέτα. Ναι. Εντάξει. Και ξεκινάει ο Πανούσης να κάνει και τη βόλτα στα τραπέζια και δεν πάει στην πρώτη σειρά, πάει στη δεύτερη. Ναι, και έρθε πάνω σου. Έρχεται, σκίζει, του σκίζει όμως όλους. Ναι. Και έρχεται στο δικό μας, λέω τελειώσαμε. Ναι. Και γιατί και κάθεται μαζί μας. Τέλειο. Δεν είπε λέξη. Όχι, ρε. Και κοκκόλλησε από πάνω, έτσι. Κανονικά πρέπει να σε δώσει, πρέπει να τον έχει κατευθυνόμενο. Ο κοκκόλλησε, ο οποίος ήταν ο ντράμερ. Ο ντράμερ του Πανούση. Και όχι μόνο και. Και πολλών άλλων, αλλά. Και μαζί έχουμε παίξει σε χίλια δύο πράγματα. Εντάξει, τώρα να το βάλουμε στο ίδιο καζάνι. Γιατί κάθε καλλιτεχνική. Έχει παίξει παπάδες ο κοκκόλλησε, οκ. Αλλά ήταν το μάσκ του ήταν στον Πανούση. Ναι, εντάξει, ναι. Εντάξει, εννοείται. Μάλιστα. Μια εκπομπή ψυχιατρίο για το επόμενο περίπου δύο ωράκι στην όμορφη μας Θεσσαλονίκη. Να σε βάζω και τους Ραμών σου που θες για να παίρνεις ενέργεια, γιατί είναι και Παρασκευούλα σήμερα. Καλό ναι, καιρό έχουμε. Ναι. Όλο το Σαββατοκύριακο θα πάει έτσι. Ποδόσφαιρα δεν έχουμε για να σε πειράσουν, οπότε. Ρίξαμε κάτι πινέρικα στην Τουρκία χθες. Ένα το. Να πάρουμε ένα μεροκάμα που δεν βγήκε. Ο Άσος που είπες, αφού και με. Καταρχήν, αφού δεν παρακολουθήσαμε καθόλου και με Χ, προκρινόταν η Τουρκία. Ναι, ρε, οι άλλοι ανοίγονται. Τι είναι, Βλάκα, αφού με Χ προκρινόταν, σου λέει δεν θα ανοιχτούμε. Εσύ, στο τέλος οι άλλοι ανοίγονται και βγαίνεις μια κόντρα, κάνει ένα μηδέν. Ναι, να που δεν το έκανε. Μένα βόδι. Εσύ το είπες. Άχιστε μένα, εσύ το είπες ένα μηδέν. Το τσιμέντο τη. Είπα θα παίξω άσου. Θα παίξω άσου γιατί οι άλλοι θα πάρουν ρίσκα. Τέλος πάντων, εντάξει. Και εσύ στην έδρα σου δεν κατάφερε να δει τα ρίσκα, μοσχάρι. Ναι.
Εμοσχάρι. Ζώα εκεί στην Τουρκία. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Θες να μην μιλήσουμε κάθε προβληματικό επεισόδιο. Όχι, όχι, εντάξει, μια χαρά. Μια χαρά τα πάμε. Νομίζω ότι μας ακούνε τώρα και θα επηρεαστούν οι Τούρκοι από αυτά που λέμε. Ξέρεις ότι μια μέρα με πήρε κάποιος και μου είπε ότι σ' ακούμε. Ότι μην κράζεις τον τάδε που είναι στην Αθήνα. Ναι. Λέω δεν έκραξα, λέω. Ναι. Μα αφού του είπαν ότι λέω. Δεν ξέρω πού φτιάχνω, λέω. Αλλά τώρα που μου το είπε, α τον κράξω. Δεν μου έδωσε μια φορά. Δεν μου έχει κάνει κάτι ο άνθρωπο αυτό συγκεκριμένο. Κάποια άλλα μέλη τη οικογένειά του μου έχουν κάνει, αλλά ο συγκεκριμένο δεν μου έχουν κάνει κάτι. Δεν θα μπλέξω δηλαδή κάποιον που δεν έχει κάνει κάτι. Παρασκευούλα 15 του μηνού, στα μισά του Νοέμβρη είμαστε και έχουμε και πάλι έτσι ανοιξιάτικε συνθήκε. 100 μέρε λίγα από την διακυβέρνηση Κυριάκου Μητσοτάκη. Για κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία. Ένα λεωφορείο λιγότερο για κάθε μέρα. Στην πόλη μας. Κάθε 100 μέρες. Όχι, ρε. Κάθε μέρα έχουμε και ένα λιγότερο. Ναι, ισχύει αυτό. Ισχύει αυτό. Λέω ο στόλος του Άστη είναι 230, νομίζω, λεωφορεία κάπου εκεί. Έχουμε φτάσει τόσο. Ναι, ναι, σε λίγο. Πόσο μέρα. Θα είναι ένα και θα το δείχνουν στους τουρίστες. Θα πηγαίνει εκείνο του Δήμου. Δίπλα-δίπλα θα λέει να και το ένα λεωφορείο του Άστη. Θα είναι μουσείο. Μαζί με το μουσείο που θέλουν να κάνουν να αποσπάσουν τα αρχαία από το σταθμό της Βενιζέλου. Όπως καταφέρει και ένα λεωφορείο. Όπως καταφέρει και ανεβαίνει, θα αγκαλιάζεται με τους άλλους. Είναι μέσα. Μπράβο, παιδιά, ευχαριστώ. Μπορούμε να κάνουμε κλήρωση ότι σήμερα θα ανεβεί στο λεωφορείο ο Πασχάλης από τις Οικές, ναι. Η Κικίτσα από την Καρδία. Ναι. Είναι έτσι, ας πούμε, ναι, ναι. Κάθε μέρα να έχουμε μια κληροσούλα. Ναι. Πώς είναι αυτό το τέτοιο που έχουμε. Το πιο αγαπημένο μου λεωφορείο που δεν είναι μέσω δημοσίας μεταφοράς είναι αυτό που κάνει την τουριστική βόλτα, ναι, ναι. Στη Θεσσαλονίκη. Που μονίμως είναι μπλοκαρισμένο στην Ερμού. Ναι, στη Ερμού και πέφτει την Πινελίκια. Από την Ερμού γιατί να περάσεις. Γιατί είναι τουριστικό. Να... Πώς είναι τουριστική η Ερμού, ρε. Τι έχει να επιδείξει η Θεσσαλονίκη. Έχει το τμήμα που μαλώνουν με τους Αφγανούς οι αστυνομικοί, δηλαδή τους βαράνε οι Αφγανοί. Δηλαδή έχουμε αυτά τα φαινόμενα τώρα. Δεν μπορούν να βγουν από το τμήμα. Το ξέρεις αυτό. Όχι, τι. Εκεί κλάμα. Γίνονται μπάχαλα, έχουν στείλει τμήμα μπροστά. Δεν περνά πάλι στο τέλος. Ναι, ναι. Είναι η αστυνόμευση. Καλά, ναι, εντάξει και μπόριο και τέτοιο και χιλιαδιό. Πώς το λένε. Είναι. Τα παλιά τα εβραϊκά που δεν τα λες ρε φίλε και μνημεία. Ξύστα με γκασμά τώρα, καλύτερα κρύψτα. Ναι. Εντάξει. Και τι άλλο έχει Ερμού. Στην αρχή ήταν για Σοφιά. Ναι, από εκεί περνάει και συνέχεια είναι μπλοκαρισμένο, διπλοπαρκαρισμένα αυτοκίνητα και κατεβαίνει ο οδηγός. Έχω δει περιστατικό οδηγός να πλακώνεται με άλλο οδηγό του λεωφορείου του τουριστικού. Και να άλλο από πάνω. Οπότε, μάλλον μόνο με αυτό θα μείνουμε, διότι με μαθηματική ακρίβεια, αν φέρουμε ένα λεωφορείο την ημέρα, πηγαίνουμε στα. Έχουμε 260 μέρες μπροστά μας. Ωραία, ωραία. Πώς γίνανε παλιά, θυμάσαι τις εφημερίδες επί λειψιδρία στην Αθήνα τη δεκαετία του 80. Εγώ θυμάμαι τα συνθήματα. Καλά, ξέχωρα από αυτά. Το νόνο, νόνο, νόνο. Το νερό στο μόρνο. Που βγαίνανε και πανικοβάλανε τον κόσμο και λέγανε 50 μέρες χωρίς νερό. Θα πεθάνετε όλοι. Και τι γινόταν, τι πανικός, ας πούμε. Ήσαμε, ήσαμε, ήσαμε εδώ. Στο μόρνο κατούρισαμε για να έχετε. Αυτό δεν το θυμάμαι. Πολύ ωραία. Έρχονται και Χριστούγεννα. Άρα μπορούμε να βγαίνουμε κι εμείς κάθε μέρα και να κάνουμε την αντίστροφη μέτρηση. Ίσως να είναι ενός είδους happening. Να φτάσουμε στο μηδέν και να μας αποκαλύψουν ότι έχουμε ένα καινούργιο στόλο, παιδιά. Θα είμαστε μια πόλη, σαν φιλή θα είναι όλοι, με τεράστιες γάμπες. Δηλαδή η γάμπα του Αλπικίνη θα είναι τίποτα μπροστά στα αυτά που θα βιώνουμε. Θα εμφανίζεται η φιλίτσα φραουλίτσα στο Instagram και θα κάνει 75 μέρες φίλτρο για να μην έχει γάμπα. Ναι, αλλά αυτό δεν θα προσδώσει, ας πούμε, μία ενδυνάμωση. Λέγαμε χθες ότι τα νέα τα παιδιά που παίζουν σε καθώς πρέπει χλωοτάπητες και ναι. Δεν ενδυναμώνουν τα μέρη τους και παθαίνουν χιαστούς. Τώρα, με την πραγματικότητα που έχουμε στην πόλη, όλα τα παιδιά της Θεσσαλονίκης, οι επίδοξοι ποδοσφαιριστές, θα έχουν το χιαστό πολύ δυνατό και δεν πρόκειται να αντιμετωπίσουν τέτοια θέματα τραυματισμού. Ναι. Αυτό σκέφτεται η κυβέρνηση και δεν έχει ποτέ λεωφορεία εδώ. Έρχεται η ανάπτυξη στο ποδόσφαιρό μας. Ουσιαστικά ο απότερος σκοπός είναι αυτό. Ακαδημίες φτιάχνουμε. Ακαδημίες φτιάχνουμε. Κανονικά. Στην πανέμορφη μας τη Θεσσαλονικούλα. Υπάρχει ένα δημοσίευμα του Τούλα στην ανάπτυξη που ξεσκίζει. Στην παράλλαξη, ρε. Ποια ανάπτυξη. Είπες ανάπτυξη πριν. Είπες τη λέξη. Δεν ξέρω. Είναι τόσο διάχυτη η ανάπτυξη που δεν μπορεί να φύγει. Από μέσα μας. Εντάξει, πραγματικά τώρα, παιδιά, δηλαδή, αν μας ακούει κανένας βουλευτής Θεσσαλονίκης. Δύσκολα. Δεν τρέπεστε, βρε, χάμος ή χάματα.
Λίγο δεν τρέπεστε. Το είπα. Γιατί? Ναι, δεν τρέπεστε, λίγο. Δηλαδή, μια πόλη 1,5 εκατομμυρίου να μην έχει μέσο μαζικής μεταφοράς. Έχει, ρε. Ποιο, ρε. 230 μέσα. Το μετράνε το καθένα ξεχωριστό το λεωφορείο. Να το σέβηξε. Να μάθει να λε κακά λογάκια. Να μάθει για αυτού. Άκου λίγο. Ναι. Αν λέμε ότι έχουμε μέσο μαζικής μεταφοράς, θα μας πούνε έχετε. Ναι. Εμείς λέμε ότι δεν έχουμε. Ναι. Γιατί δεν έχουμε. Ναι. Θα είναι σαν να έχετε, αλλά δεν θα έχετε. Ναι, είναι Παΐσιος Τσουάβλου. Ναι. Αλλά πραγματικά οι άνθρωποι είναι σιχάματα. Εντάξει, δεν αφορά αυτό τον κόσμο. Ρε. Ο κόσμος στρέφει την προσοχή του σε άλλα ζητήματα. Τι εννοείς? Τώρα, μέρες που είναι, ας πούμε, το τι θα γίνει στα Εξάρχεια, όλη η Ελλάδα είναι συντεταγμένη μπροστά στις οθόνες της για να δει. Έχω κάτι δική μου που μου είπανε. Έμα και άμμο, περιμένει. Ναι, δηλαδή έχει χάσει το ύφος του τα Εξάρχεια, δηλαδή αυτό που ξέραμε στην πλατεία, οι καφέδες, τα μπαρ πάνω στους. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει. Όχι. Και έχει μόνο τα λαβέρια. Μόνο τα λαβέρια. Και δεν δένουν τους λαβερζίδες. Όχι, ο πιο ασφαλής τρόπος στα Εξάρχεια για να μην. Γίνεις, ας πούμε, να μην σε ελέγξουν, να μην σε κάνουν κάτι, είναι να δίνεις κάτι. Το κάτι τι, ας πούμε, να κάνεις τον ταλαβέρι σου. Ναι. Εκεί είσαι απείραχτος και δεν είναι μόνο ναρκωτικά. Είναι και τσιγάρα, είναι και πάρα πολλά. Έχει ένα παρεμπόριο. Ναι. Σε λίγο θα βγάζω πολλά χαρτικά. Δηλαδή, από την πλατεία Βάθης και την Ομόνια ανέβηκαν προς τα Εξάρχεια. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία η κατάσταση και όλος ο κόσμος. Δηλαδή, ας πούμε, και το τυχερό του Εύρου, η Ζάκυνθος, η Κοριτσά είναι συντεταγμένα για να δουν τι θα γίνει. Ναι. Ναι. Όσοι δεν έχουν ζήσει στα Εξάρχεια, με αυτό που γίνεται, έχουν μία εικόνα. Ναι. Ότι στα Εξάρχεια περνά στα σύνορα, ξέρω εγώ, τη Ακαδημία πηγαίνοντα ή στην Πατησίου. Ότι έχει checkpoint. Στουρνάρα, ναι. Ναι. Ωραία. Και εμφανίζονται εκεί κάποιοι με κράνη και σε σφαλιαρίζουν. Ναι. Ωραία. Σου λένε να τραγουδήσεις τον ύμνο του Άρη Βελουχιώτη. Ναι. Και άμα είναι να κάτσεις για καφέ, πρέπει να πληρώσεις ειδικό φόρο, μολοτοφόρο. Ναι. Εντάξει. Υπερβενζίνη, τέτοια και αυτά και ιστορίες. Δεν έχουν εικόνα την Εξάρχεια. Φαντάζομαι ότι το έχουν λίγο σαν να είναι η πράσινη γραμμή της Κύπρου, ας πούμε. Ότι έχει checkpoint, η Λωρίδα της Γάζας. Ναι, ναι, η Λωρίδα της Γάζας περισσότερο. Ναι, ναι. Ναι. Αυτό με νατοϊκές δυνάμεις και. Και είναι το βασικό θέμα αυτή τη στιγμή στην επικαιρότητα της Ελλάδος, ότι όλοι κοιτούν αυτό το τι θα γίνει εκεί προσωπικά. Που δεν αφορά, ας πούμε, το υπόλοιπο. Αφορά μόνο ένα περιορισμένο κομμάτι στο κέντρο της Αθήνας. Τον κόσμο. Εξάρχεια, για να καταλάβει κάποιος τι είναι, τέλος πάντων, είναι μια περιοχή. Πώς να την. Ποια να βρω εδώ τώρα. Όπως είναι. Η Ρωτώντα, ας πούμε. Η Ρωτώντα. Σε ύφος. Ναι. Σε έκταση. Ναι. Σε ύφος πλέον, ναι, γιατί και εκεί έχει και γίνει. Ναι, όντως, και εκεί δεν υπάρχει βέβαια εύκολη πρόσβαση, ναι, στην περιοχή. Όχι, τι είναι παραδοσιακά τα Εξάρχεια. Ναι, ναι, παραδοσιακά. Εντάξει, ένας τόπος ο οποίος τέλος πάντων ζει ο εναλλακτικός κόσμος. Όχι, ζει. Ζει γενικά εναλλακτικός κόσμος. Κινείται. Και κινείται γενικά εναλλακτικός κόσμος. Δηλαδή δεν είναι μόνο η αναρχική, είναι πάρα πολύ διάφορο. Και χίπστερ και χεριό. Μαγειρία έχει. Ό,τι θέλει. Μεταλλάδες. Είμαστε και πηγαίναμε για κάποια Εξάρχεια. Εντάξει, μεταλλάδικα. Έχει κάποια καρίδη. Τέλος πάντων, και αυτό είναι τα Εξάρχεια, δεν είναι κάτι άλλο. Δεν εμφανίζεται ο νίντζα τρομοκράτης με αστεράκια και. Έχει εμφανιστεί. Όχι νίντζα. Μου έχουν πει περιστατικά τώρα. Εντάξει, κοίταξε, υπάρχουν κι άλλα. Μου έχουν πει περιστατικά για νίντζα. Όλα σας κάσαμε κατάνα. Ναι. Αλλά για τα λαβέρι φάση, για τα λαβέρι, ας πούμε, για επίλυση λογαριασμού. Επίλυση. Θα επίλυσουμε ένα λογαριασμό, παιδιά, εδώ πέρα διευθετήσουμε. Εγώ θυμάμαι με χατζάρα άτομο σε μπάχαλο στο Πολυτεχνείο παλιά. Ναι. Με χατζάρα κανονικά. Με χατζάρα προπονητή θα καταλήξει. Δεν θυμάμαι με χατζάρα. Αλλά ο οποίος δεν είχε σχέση με τα μπάχαλα, πήγε. Δεν είχε σχέση. Ήρθε για τα μπάχαλα, δεν είχε καμία ιδεολογική. Καλά, εντάξει, υπάρχουν και αυτά, εννοείται. Ναι. Ξεκάθαρα. Και ήταν μόλις είχε βγει από τη φυλακή. Μόνο θα πίνασε εκτός και λέει κάτι να γυρίσουμε. Όπως και να έχει, το θέμα είναι ότι η κοινή γνώμη επικεντρώνεται σε ένα γεγονός και βλέπει όλα τα επιμέρους που αφορούν την πραγματική τη ζωή. Το τι σε αφορά πραγματικά, την καθημερινότητά σου. Αυτό είναι το ζήτημα και γι' αυτό μιλούμε εδώ πέρα. Ότι δεν γίνεται να το έχουμε όλο αυτό στο απλά στην γκρίνια. Ότι δεν έχουμε λεωφορεία. Επηρεάζεται η οικονομική ζωή της χώρας, της πόλης μας, επηρεάζονται οι ζωές μας, η ποιότητά μας. Και το έχουμε απλά σε ένα τέτοιο. Να, το λέμε και λίγο στο μικρόφωνο, ότι δεν κάνουμε κάτι επιτέλους για αυτό. Αυτό είναι το. Δεν θα έπρεπε να μαζευτούν 100.000 κόσμο στο Υπουργείο Μακεδονίας. Ξεκάθαρα. Να κάνουν μπλε μαρέ. Ξεκάθαρα. Όχι μπλε μαρέ, να διαμαρτυρηθεί. Να διαμαρτυρηθεί, εν προκειμένου. Καλά, εντάξει, ναι. Συλλαλητήριο, ναι. Κάτι, ναι. Εν προκειμένου. Μαζεύονται 100 και 200, ας πούμε, όταν γίνονται και. Το καλύτερο είναι ότι αν γίνει μια κινητοποίηση για τις αστικές συγκοινωνίες, θα διαμαρτυρηθεί ο κόσμος ότι κλείνεται τους δρόμους. Και αργεί το αστικό. Ότι αυτό. Ζούμε έτσι σε μια ωραία κατάσταση, σε ένα σουρεαλισμό εδώ στη Σαλονικούλα μας.
Εντάξει, προσπαθούμε κι εμείς από την πλευρά μας να βγάλουμε λίγο άκρη, να... Και ποιοι είναι ευνοημένοι σε όλη αυτή την υπόθεση? Ποιοι είναι ευνοημένοι? Αυτοί που έχουν τα σπίτια στο κέντρο, ξέρω εγώ, τι να σου πω. Οι ταρίφες. Εντάξει, δεν... Κοίταξε, το έχουμε ξαναπεί ότι είναι... δεν νοείται να, είναι το... να θεωρείται το ταξί μέσω μαζικής μεταφοράς. Είναι μέσω πολυτελείας το ταξί. Και όμως είναι τόσο φθηνό στην Ελλάδα. Που είναι πλέον μέσω μαζικής μεταφοράς, θα σου πει. Ισχύει. Οπότε, να σε βάζω και στην κούρσα σου, ωραίος, ακούς και τον λίμπερό σου τώρα αυτή τη στιγμή. Ναι. Αν υπάρχει κανείς που ακούει λίμπερο, κανένας. Καλύφες, ναι. Μόνο λίμπερο. Αλήθεια. Όχι. Αλλά εντάξει. Μια φορά με αναγνώρισε ένας και ήμουν πάρα πολύ περήφανος γι' αυτό, ένας φίλος οδηγός. Δεν θέλω να σου κόψω τα φτερά. Ναι. Μια φορά δεν με αναγνώρισε. Εντάξει, οκ, okay, εγώ σου λέω μια φορά. Εντάξει ρε Σικόλκα, εντάξει ρε Σικόλκα να πούμε. Σιγά ρε, ο άνθρωπος. Θα σε βάλω και θα παίρνεις ας πούμε ναι, ναι, taxi way εκεί, ναι. Και θα ακούγεται τη φωνή σου. Ναι, κανονικά η κοπέλα στον τέτοιο. Ναι. Σταύρε, που είστε, τώρα. Είσαι καλά, Σταύρε μου, πώς είσαι σήμερα ψυχολογικά. Πρώτα απ' όλα εγώ παίρνω πάντα εταιρεία με συγκεκριμένη μάρκα ταξί. Όταν είναι να τηλεφωνήσω από κάπου. Ναι, τι θέλεις. Έχει Mercedes. Το περίμενα. Από τη Σταυρούπολη. Ίδια τιμή είναι, ρε. Είναι το περίμενα ότι θες Mercedes να πούμε. Δεν σε κάνει τώρα ένα σκόντα. Όλα μου κάνουν. Ξαρά. Ωραία, δεν είναι. Όλα μου κάνουν. Δεν έχεις πει ποτέ σε... Αλλά όταν έχω την ευκαιρία τηλεφωνικά να πάρω ένα Mercedes, γιατί να μην πάρω Mercedes. Ξέρω εγώ, τι να σου πω. Δηλαδή, ίδια τιμή τι θα αλλάξει, θα πας ας πούμε. Θα είμαι πιο άνετο σε ζώνη. 10 λεπτά θα κάνει πορεία. Μπορεί να κάνω και 20. Και 20. Και τι, άμα είσαι τώρα στο Mercedes και άμα είσαι τώρα στο Σέρ. Έχει κάτι άλλο που σου πιάνει τη μέση, σου κάνουν τώρα. Άσε τώρα. Μην γίνω καλά παπάνω. Σιγά-σιγά πρέπει να θα καταθέσει. Μαρία Αντουανέτα του Λεμπέτ. Με το παντεσπάνι. Λοιπόν, Παρασκευούλα σήμερα. Έτσι μας έπιασα τώρα, σε βάζω και ένα Νάνις Νέλης ας πούμε, γιατί πιάσαμε το θέμα των συγκοινωνιών που δεν το έχουμε αφήσει και ποτέ. Μαρτύρων Αβίβου, Γουρίου και Σαμονά. Νόμιζα ότι είχες φλέμα. Για να πες το μία. Έχω. Πολύ ραδιοφωνική αυτό κόλλο. Μαρτύρων Αβίβου, Γουρίου και Σαμονά. Τι είναι αυτοί γαλάτες, έγινε. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Μήπως είναι αυτός ο Βαγ Πάουκ που κάνει τα βίντεο με τα παουξάκια από τη Ζάμπια, τίποτα. Θεός. Ευψυχίου, Καρτερίου και Νεάρχου είναι σήμερα. Και με όλα αυτά τα ονόματα δεν εορτάζει κανένας. Δεν έχουμε να ευχηθούμε σε κανέναν χρόνια πολλά. Καρτερίου, έχω καρτερίου. Έχεις καρτερίο. Όχι, εντάξει. Αβίβο, δεν έχεις αβίβο. Είναι δυνατόν. Σήμερα είναι Παγκόσμια ημέρα που πρέπει να την εορτάσουμε γιατί αφορά εμάς ξεκάθαρα. Παγκόσμια ημέρα φιλοσοφίας είναι, φίλο μου Σταυράκη. Χρόνια πολλά ο ένας τον άλλον. Δεν θα πρέπει να έχει και μια απέλο φιλοσοφίας. Θα έχει. Δεν θα έχει. Πρέπει να την καθιερώσουμε. Νομίζω είναι κάθε μέρα για εμάς τους Έλληνες. Που... Και η μέρα του φυλακισμένου συγγραφέα είναι ταυτοχρόνως. Ε, του φυλακισμένου. Ναι, η μέρα του φυλακισμένου. Έχουμε κάποιο συγκεκριμένο ή παρακαλάμε ένας φυλακισμένος να είναι. Θα έχουμε από στο μέλλον, ξέρω εγώ. Εντάξει. Γενικά στην πορεία των. Ξέρω εγώ, Χικμέτ. Διάφοροι ρε παιδί μου έχουν φυλακιστεί, ας πούμε. Δεν ξέρω αν έχει φυλακιστεί ο Χικμέτ, αλλά το λέω έτσι για να φανεί ότι κάτι ξέρω. Ναι. Άλλο δεν θα πει κανένα. Τι είπε ρε γάτο Χικμέτ να πούμε. Εντάξει, μεγάλο δεξιό. Αν και εμά μα ακούνε στο φυσική όπω είπαμε. Καλά, εννοείται. Ποιον θεωρεί το μεγαλύτερο φιλόσοφο του ποδοσφαίρου? Τον Κρόιφ. Ο μεγαλύτερος ποδοσφαιράνθρωπος που έχει βγάλει ο πλανήτης. Όσον αφορά τα... Όλο το πακέτο. Όλο το πακέτο. Ποδοσφαιρικά, ναι. Προπονητικά, τεχνοκρατικά, σύνδεση πνεύματος ομάδας με μάρκετινγκ, όλα, όλα, όλα. Ό,τι κάνουμε, είναι, ό,τι συμβαίνει πλέον, είναι Κρόιφ. Είναι Κρόιφ. Είναι όπως η Black Sabbath και το Metal. Ψ, τι είπες τώρα. Σταύρος Κούλγας, έχω. Μάλιστα, μάλιστα. Εγώ θεωρώ, εντάξει. Βαβακούλα. Βασίλης Δανίλη και τέτοιες μορφές, ας πούμε, τεράστιες. Νίκος Αλέφαντος. Κρόιφ ήταν θεός, να ξέρεις. Ναι, καλά, εντάξει, οκ. Αν δεν διαβάζει τη βιογραφία του. Από τα τελευταία βιβλία που έχεις διαβάσει. Εντάξει. Από αυτό με ενδιαφέρει. Ναι. Δεν θα πρέπει να γίνει και. Έχει γίνει καμιά ταινία η ζωή του αυτά, τέτοια, αλλά τι ενδιαφέρον. Τι ταινία να κάνουν. Τελευταία φορά βγήκαμε από τη χώρα του στο Απαρχάιτ, κάναμε. Είναι άχρηστη. Πιο αργοί άνθρωποι του πλανήτη, αλλά καλύτεροι έμποροι. Δεν μπορούσα να του φάσουμε τίποτα. Αυτό εξαπλώθηκαν σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του πλανήτη. Δίνουμε δωράκι σήμερα, το ξεχάσαμε αυτό, θα δώσουμε. Δίνουμε δωράκι, δίνουμε μια σκούπα. FM και ενώ ηλεκτρική, όχι σκούπα την άλλη. Σκούπα, τέτοιο.
Πώς τις λέγανε αυτές μετά, που ήταν με άχυρο, κάτι κλασικές ρε παιδί μου. Θα μάθω και το μοντέλο. Καλή σκούπα. Δίνουμε μια καλή σκούπα κυρίες και κύριοι, ψαγναύροι. FM κενό, θα μπει στην μάρκα. FM κενό, ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54526 καθ' όλη την διάρκεια της εκπομπής. Στέλνετε, σπεύστε. Ηλεκτρική σκούπα καλή, δεν θυμάμαι το μοντέλο τώρα, θα το μάθω σε λίγο. Ναι. Καλύτερη θα πω εγώ. Φάει τη σκόνη από μακριά από σελγικά από την παραδοσιακή. Πολύ εργαλείο. Άκου να δεις. Άμα πάρεις λάθος σκούπα, είναι πρόβλημα. Ναι. Εγώ μια ρομποτική που φορτίζει δεν κάνω δουλειά. Δεν κάνω δουλειά. Που κάνουν αυτές μόνες τους που τα. Όχι το ρομποτικό. Το άλλο, επαναφορτιζόμενοι. Όχι με. Όχι, ρε, έχει κάτι σκούπες που έχουν κάνει οι Ιάπωνες που τα καθαρίζουν μόνοι τους και μπορείς να την ενεργοποιήσεις και από μακριά με application να καθαρίσεις. Ναι, αυτό που λέω τόσο καιρό. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι αυτό. Γιατί είναι το όνειρο της ζωής μας οικιακά ήδη. FM κενό, ηλεκτρική σκούπα στο 54526, προσφορά της Welcome στο Αλεξιάδη. Βεβαίως, γιατί είναι Παρασκευούλα και είμαστε σε πάρα πολύ καλό mood. Ναι. Θέλουμε να φωτιάσουμε. Φίλοι Πόλεως 57, Welcome στο Αλεξιάδη, αμπελόκηπη. Πήγα χθες, πήρα και ένα μηχάνημα για ζεστήριο τον μπάνιο. Πολύ δυνατό και σε πολύ καλή τιμή. Ωραία. Welcome στο Αλεξιάδη λοιπόν. Σήμερα, στο Έτζεσι Καζίνο, αδερφή Τσαχουρίδη. Πολύ καλή επιλογή. Εκπληκτική, μπορείτε να πάτε στο θέατρο Βεργίνα. Το Έτζεσι Καζίνο είναι εκεί για να σας διασκεδάσει και όχι μόνο. Πολύχρωμα όνειρα. Κατάστημα αφιερωμένο στις βασικές ανάγκες του παιδιού. Από τη βρεφική ως την εφηβική ηλικία, αποκλειστικός αντιπρόσωπος Θεσσαλονίκης, στα έπιπλα Σιλέκ, με 5 χρόνια εγγύηση και άλλες μπράντες βέβαια, για καρότσια, καθίσματα αυτοκινήτου, βρεφικές κούνιες με ποιότητα. 2-3-15-55-44-99. Βίσμα έχει ο Κουστάκης, ωραίο τηλέφωνο. 55-44-99-2-3-15 εκεί. Πολύχρωμαόνειρα.gr και στο Instagram πολύχρωμαόνειρα2015. Επίσης, η Under Armour, πάμε ξανά. Η Under Armour, η κορυφαία αθλητική εταιρεία επιδόσεων τώρα και στα Ανατολικά, μπορείτε πλέον να βρείτε και στο Mediterranean κόσμο τις αγαπημένες αθλητικές συλλογές. Πήρα εκπληκτικό φούτερ της συγκεκριμένης εταιρείας. Τόσο σε ρούχο, όσο και σε παπούτσι, με τις πιο πολυσυζητημένες τεχνολογίες που στόχο έχουν να σας βοηθήσουν να αποδώσετε καλύτερα. Εγώ δεν έχω να αποδώσω, πρώτο φοράω. Εντάξει. Ολοκαίνουργιο κατάστημα λοιπόν από την 5η 14 Νοεμβρίου στο Κόσμος. Ενώ όσοι κινείστε στο κέντρο της πόλης, στη Τζιμισκή, ωραία, στο 96 μέχρι στο Στόμους Μήνης γωνία είναι το κατάστημα της Under Armour και αυτό πολύ ωραίο κατάστημα. Πάμε στο πρώτο διάλειμμα, μπαμ. FM και ενώ ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54526 με τις καλημέρες σας, με το μηνυματάκι σας, με οτιδήποτε για να διεκδικήσετε μια καταπληκτική ηλεκτρική σκούπα προσφορά το Welcome Store. Θα την κληρώσουμε εκεί στις 12 παρά. Φάγανε τη φούντα. Μάνα τα πράγματα δεν πήγανε καλά. Μάνα δεν έχουμε να πιούμε τα αρκούντα. Τα φάγαν όλα τα έρμα ζωντανά. Ποιος χασαπής άκρε μάνα θα τα σφάξει. Ποιος χασαπής βρε παιδιά να μας φωνάξει. Ποιος χασαπής αν βρε μάνα θα τα σφάξει. Ποιος χασαπής βρε παιδιά να μας φωνάξει. Διότι εμείς πρώτα ζούμε και μετά γράφουμε, φίλε μου Σταύρε. Ένα προφητικό άσμα το οποίο είχε γραφτεί πριν από πάρα πολλά χρόνια της Μπάμπης Μπατμανίδης Κόμπανη, βγαλμένο μέσα από τη ζωή, μια αληθινή ιστορία που είχε συμβεί εδώ στον τόπο μας και από χθες το παγκόσμιο κοινή γνώμη είναι συγκλονισμένη με μια είδηση που μας ήρθε από την Ιταλία.
και συγκεκριμένα από την Τοσκάνη, η οποία αναφέρει πως αγριογούρουνα έφαγαν κοκαίνη αξίας 19.800 ευρώ. Μια είδηση, μια είδηση που σοκάρει. Που σοκάρει και μπορεί να φέρει και αναταραχή. Να κάνει τις τιμές. Να κάνω τις. Τι είναι. Γράφει μέσα 99 το γραμμάριο πουλούσαν αυτοί. Τους πιάσαν στις συνομιλίες. Ναι. Και επειδή εδώ δεν λέμε τίποτα στην τύχη. Εδώ πρέπει να δούμε τι είναι το ισοζύγιο και τις ισοτιμίες. Κάνει χάο. 99 ίσου. Ναι. 200 γραμμάρια ύψηλα. Όχι, ψάχνεις να βρεις πόσο ήταν η τέτοια. Να δω πόσο ήπιανε. Ναι. Δεν φάγανε, δεν ήπιανε τα άρματα ζωντανά. Ίσου. 200 γραμμάρια. 200 γραμμάρια. 200 γραμμαριάκια ήπιανε τα γρήγορα. Ναι, εντάξει. Μια φαντάζομαι εκεί κάνω η κόλλα. Τσικο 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 να τις δίνει. Ούτε ο Βελίξ θα τα πιάσει. Ναι, ναι, ναι. Ούτε ο Βελίξ θα τα πιάσει, εννοείται αυτό. Δεύτερον, είναι 200 γραμμάρια, δηλαδή 199 περισσότερα από αυτά που πιάσανε στο κλαμπ. Στο κλαμπ. Έχοντας 300 άτομα χειροπόδαρα. Χειροπόδαρα, ναι, εντάξει. Εντάξει, φίλε, έτσι είναι αυτά. Εδώ θα είχαν χειρομέρια. Χειροπόδαρα τα συγκεκριμένα ζωντανά. Τι επιπτώσεις μπορεί να έχει αυτό στην υγεία του συγκεκριμένου ζωντανού? Κοίτα, δυσκολεύει λίγο το κυνήγι. Δυσκολεύει ξεκάθαρα το κυνήγι, δηλαδή δεν πρέπει να είσαι. Είναι δύσκολο το κυνήγι το αγριογούρνο. Ούτως ή άλλως. Έτσι κι αλλιώς. Mm. Φαντάσου το παρισμένο αγριογούρνο τι γίνεται. Δηλαδή έρχεται κατά πάνω σου και δεν σε βλέπει. Με 200 γραμμάρια. Mm-hmm. Ας πούμε ότι ήταν αυτή μια γέλη περίπου 5-6 αγριογούρνο. Ναι, δεν μπορεί να είναι και πάρα πολλά τώρα γιατί είναι είδος που ξεφάνεις. Ναι. Ξέρεις και από αγριογούρνα. Εγώ. Στην αίρα που είχε τη διαφήμιση κυνηγησία και κοινοφιλία. Ναι, κοινοφιλία. Ναι. 5-6 πες. Έτσι το κάνουμε και το 200-5 πες. Εντάξει, 40 γραμμάρια το καθένα. 4 βγαίνει, είναι απλό. Ναι, είναι λίγο το παρισμένα. Είναι το παρισμένα. Μία ποσότητα που κάποιοι την καταναλώνουν σε ένα Σαββατοκύριακο. Ναι, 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 εύκολα. Ναι, ναι, ναι. Εύκολα. Εύκολα, όχι, αλλά ναι. Εντάξει, με, αλλά... με προσπάθεια. Ναι, θέλει λίγο προσπάθεια και θέλει και μετά μια κλινική ευδοξία. αλλά γενικά βλέπουμε ότι. Η μάστιγα. Η μάστιγα των ζώων που πίνουν ναρκωτικά. Φαντάζεσαι να γίνει μια κλινική τώρα από τοξίνες για τα γουρούνια. Yeah. Επίσης ερώτημα και απορία βασικά, όχι ερώτημα, γιατί ενδεχομένως μπορεί και να ξέρεις να απαντήσεις, είναι τι προκαλεί όσον αφορά την γεύση αυτών των ζωντανών μετέπειτα. Δηλαδή αν μαγειρευτούν, αν μαγειρευτεί το αγριογούρνο, γιατί μαγειρεύεται το αγριογούρνο, ποια θα είναι η γεύση, αν το σκληραίνει, ούτως ή άλλως σκληρό κρέας του, χρειάζεται να το μαρινάρουμε ή δεν χρειάζεται να το μαρινάρουμε, είναι ήδη μαριναρισμένο. Είναι πασπαλισμένο, ας πούμε. Είναι μαριναρισμένο. Είναι μαριναρισμένο. Ηλεκτρική σκούπα είναι Hoover. Ναι, ήρθε η ενημέρωση. Ρουφάει τις κόνες. Ρουφάει τις κόνες, δυνατή η Hoover, δυνατή η εταιρεία στις σκούπες. Αξίας με την έκπτωση 120 ευρώ. FM κενό ηλεκτρική σκούπα. Η Welcome Stores Αλεξιάδη στο 545-26. Μια κλήρωση στο τέλος της εκπομπής θα δώσουμε μια ηλεκτρική σκούπα. Αχρίαστη να είναι, να μην λένε δηλαδή το σπίτι σας. Το θέμα είναι πώς αυτά τα γουρούνια κατάφεραν και βρήκανε την... Είναι γουρούνια της αστυνομίας. Είναι σαν τα σκυλιά. Δεν τις πω ζώτα. Ναι, είναι μάλλον τέτοια πρέπει να είναι. Ναι. Τέλος πάντων, το αστείο της περίπτωσης είναι γιατί τα καημένα τα γουρουνάκια τώρα που πιάνε 40 γραμμάρια το καθένα δεν θέλουν να είναι στη θέση του. Ναι. Εντάξει. Το αστείο της υπόθεσης είναι ότι έμαθαν αυτό το σκηνικό της Ιταλικής αστυνομίας, γιατί εκεί έγινε, στη Βόρεια Ιταλία. Στην Τοσκάνη. Δεν το σκάνε πλέον. Ναι. Ναι. Δεν το σκάνε. Το ρουφάνι είναι. Αν ήταν φούντα, θα μπορούσαμε να κάνουμε το συγκεκριμένο λογοπαίο. Αλλά έπρεπε να το πω για το σκέφτο. Ναι, εντάξει. Είμαι πολύ περήφανο αυτό. Ότι το είδαν, το έμαθαν σε συνομιλίες των γιατί του παρακολουθούσαν. Και φαντάζομαι τώρα τον μπάτσο που είναι. Αράζει τώρα και παρακολουθεί τα τηλέφωνα. Τι γέλιο έχει βγάλει όταν ακούει τη συνομιλία, εντάξει. Όχι, μα και μα είπε για να κρυογούρουν. Εσύ δεν θα πιστέψει. Απίστευτο, απίστευτο σκηνικό. Γι' αυτό. Εσύ αν ήσουν
νομαρχία το σκάνει, δηλαδή. Ναι, περιφέρεια. Περιφέρεια. Έβγαζε μια ειδοποίηση ότι προσοχή στου κυνηγού υπάρχουν. Πώ έχουμε εδώ στο περιφερειακό, δεν έχουμε ταμπέλε για αγριογούρου προσοχή, διέλευση αγριογούρουνων. Έτσι, ναι. Έχετε έτσι, έχεις προσέξει, γιατί υπάρχουν στο... Δεν πάω στο περιφερειακό, αλλά ναι, ναι, σου λέω, εσύ... υπάρχουν, ναι, κατεβαίνουν και μέσα στο πανόραμα. Το δρόμο, ας, τίποτα. Κατεβαίνουμε στο πανόραμα τα αγριογούρουνα από το δάσος εξού. Ναι. Μήπως για να γίνουν. Συγνωστή πιάτσα του πανοράματος, δεν είναι. Τέλος πάντων, ναι. Εγώ θα έβγαζα μια ανακοίνωση. Ναι, ότι... Προσοχή, κοκαρισμένα. Και βλέπεις όλο το σκάνι να πάει για κυνήγι. Αδερφέ, έχεις δει μήπως κανένα έτσι αγριόχειρο εδώ? Έφαγα μια μπριζόλα χθες. Στην χώρα μας κατά καιρούς έχουν γίνει περιπτώσεις, ας πούμε, επαγγελματιών εδώ αγροτών, οι οποίοι επιλέγουν, ας πούμε, να ασχοληθούν με την καλλιέργεια φούντας εμπροκειμένου, ναι, και έχουν πάει σε δύσβατα μέρη, κάτσικια, πρόβατα κτλ. Και έχουν φάει τα φυλαράκια, ας πούμε, προκαλώντας μια μικρή οικονομική καταστροφή για τους ίδιους τους επαγγελματίες. Και κάτι τέτοια εμάς μας δίνουν, ας πούμε, αφορμή να γράψουμε τραγούδια, γιατί είμαστε πάντα κοντά στον επαγγελματία ως, ως ορχήστρα. Η κακοποίηση, ένας Ιταλός, λέει, και τρεις Αλβανοί είχαν βάλει την κοκαίνη σε βαζάκια, αλλά αυτό δεν ήταν αρκετό για να την προστατεύσει από τα ζώα. Ανοίξανε μέχρι και τα βαζάκια. Άμα είσαι θυσμένο, τι μπορεί να κάνει ο άνθρωπος για τη δόση του? Δεν μπορεί να κάνει αγριογούρνο. Γι' αυτό εκεί είναι ένα μάθημα ζωής, μακριά από όλα τα ναρκωτικά, βεβαίως, που είναι το μοτό της εκπομπής. Ας τα πίνουν τα ζώα. Ναι. Θα κάνουμε ένα νέο τέτοιο, όπως μια μύτιο. Μια μύτιο. Μύτιο. Έτσι, μεγάλες ειδήσεις, μεγάλες ειδήσεις. Ναι, η ομάδα, λέει, εμπορευόταν μάλιστα υψηλής καθαρότητας μια κοκάνη. Δεν ήταν ό,τι να είναι. Πριν τη σπάσουν. Ναι. Την οποία χρέωναν 99 ευρώ, όπως είπε, στο το γραμμάρι, φαίνεται, ας πούμε, και από την ισοτιμία. Σε αντίθεση με τη χώρα μας, όπου τον σοβά τον χρεώνουν 99 ευρώ. Το γραμμάρι. Κάτι έτσι. Γιατί πρέπει να ξέρεις τα πάντα όταν είσαι δημοσιογράφος. Γονείς γίναμε, να μην ξέρουμε. Ε? Γονείς, γονείς, αύριο μεθαύριο να απομακρύνεις, να λες τα παιδιά σου. Αύριο μεθαύριο να λες τα παιδιά, τι είναι αυτό που πίνεις, βλάκα. Εκεί στο μπαρ που θα πας, μην έρθει κανένα αγριογούρουνο και σου ρίξει τίποτα μέσα στο ποτό. Για πρόσεχε λίγο, να πούμε. Δεν θα μπορούμε να πηγαίνουμε τα παιδιά μας στην εξοχή. Θα τα υποπτευόμαστε. Θα πηγαίνουμε για πικνίκ και θα λέμε τι έγινε. Πάλι για πικνίκ, Γιώργο, να πούμε, συνέχεια είσαι. Συνέχεια είσαι μέσα. Πολύ πικνίκ, αγόρι μου, παίζει. Μια μαλλιά. Τι έγινε. Το τραπεζομάτιο δεν προλαβαίνουμε να πλύνουμε. Μια μαλλιτάρια, μια αγριογούρουνα. Μια το ένα, μια το άλλο. Αυτό στην πόλη. Που φαντάζεσαι αυτό που να τόσο κατέβει, θα έχει πιει τα 40 γραμμάρια. Ωραία, και μετά καπάκι να πάει να φάει κανένα μανιτάρι, να πάει στο χώρο και αυτό. Και να κάτσει και σε κάποια φοιτεία, να πει και να φάει και κανένα του μανιτάρι. Ζωάρα, ζωάρα κάνουν τα γρήγορα από ό,τι φαίνεται. Πλάκα, πλάκα, γι' αυτό είναι νόστιμα. Θα ήταν ωραία να ήταν αυτά τα γρήγορα στα Ινόφυτα που είχε και πάρτι παλιά στην Αθήνα. Εκεί που ήσουν έτσι, να βλέπει να σου πάει τα κουμπιά σου. Ωραία, και να βλέπεις και δίπλα ένα αγριογούρνο και να σου πω από τι έχω πάθει. Και να βλέπει το αγριογούρνο τον άνθρωπο και να λέει πω τι έχω πάθει. Αντιστοίχως. Αγαρά, ειδήσεις, κυρίες και κύριοι, μέσα από το αγροτικό ρεπορτάζ εδώ για τον Λίμπερο 107,4. Ηλεκτρική σκούπα FM, κενό όνομα τεπώνυμο, αποστολή στο 54526, προσφορά το Welcome Stores. Βεβαίως το δωράκι μας για σήμερα, μόνο Παρασκευή, έτσι μέχρι το τέλος της εκπομπούλας. Τα φιλιά μας στο Μιχάλη, στη Χάιδο, στον Αστέριο, στον Δημήτρη, στον Κωνσταντίνο, στην Αθανασία, τη Φωτεινή και τη Φανή. Τι είναι έχουν αυτή? Στείλει ήδη για την σκούπα. Α, έχουν στείλει, μάλιστα, ναι, μάλιστα. Συνεχίζεται η καταμέτρηση. Καταμέτρηση. Η καταμέτρηση. Σε λίγο θα σωματωθεί και η Β' Αθηνών, που ναι, λέγανε παλιά, όταν και θα αλλάξει το εκλογικό αποτέλεσμα. Αθλητικός είμαστε. Πήγαμε στα Ανόγια, τώρα που πήγαμε στα Ανόγια, που λες για καταμέτρηση, και εμφανίζεται μία ψήφος της Χρυσής Αυγής. Ναι. Και γίνεται δε στο χωριό. Κανονικά. Ωραία. Και τελικά αποδείχτηκε. Δεν ξέραν όλοι, όχι εγώ, ρε φίλε, θα σκοτώνουν μεταξύ τους κανονικά. Ναι. Ότι ήταν ο αστυνομικός του. Ήταν απαλού. Και τον φωνάξανε, του λένε τι έγινε. Δεν μπορεί να μας.
Ναι. Να μας στιγματίζεις και τέτοια και να εγώ έτσι αλλιώς. Ναι, μάλιστα. Και το καρατομπήθηκε. Εντάξει, έτσι είσαι λίγο δύσκολα. Ναι, γιατί για... μέχρι να δουν ενισχύσεις εκεί, δύσκολα είσαι. Δύσκολα. Καλύτερα να το πας ειρηνικά. Να το πας ειρηνικά. Μάλιστα. Κατά τα άλλα, στα της αθλητικής επικαιρότητας, επαναλαμβάνουμε ότι λίγα τα πραγματάκια, εθνικές έχουμε και σήμερα. Πες και η χώρα μας. Ναι. Με αυτά και με αυτά, ναι. Στις 7 με την Αρμενία, σε ένα μάτς χωρίς αντίκρισμα. Ούτως ή άλλως η Φιλανδία έχει στους 15, η Αρμενία στους 10. Δύσκολα να ανατραπεί αυτή η κατάσταση. Η Ελλάδα βέβαια έκανε το χρέος της απέναντι σε όλες τις ομάδες που διεκδικούν πρόκριση. Και με Φιλανδία χάσαμε και με Αρμενία χάσαμε. Κερδίσαμε Βοσνία. Ναι, αυτούς κατατροπώσαμε για κάποιο λόγο. Είχε Euroliga χθες, ο Παναθηναϊκός έχασε από την πρώτη τελευταία άλμπα μετά από δύο παρατάσεις. Να κάνω σοβαρό σχόλιο. Για τον Παναθηναϊκό. Ναι. Ναι. Ξέρω την άποψή σου, αλλά κάντε να. Όχι, η άποψή μου είναι απλή. Δεν γίνεται σε ένα πρωτάθλημα το οποίο έχει σκοτώσει τον ανταγωνισμό να μην έχει αντίκτυπο αυτό όταν παίζει ψηλότερο αντίπαλο. Και φαίνεται αυτό. Ναι, του χρόνου βλέπω να επανέρχεται ο Ολυμπιακός. Έρχεται ο Αμερικάνος να παίξει τον Παναθηναϊκό. Και διαπιστώνει ότι εντός Ελλάδος τρεις λαδούν και δύο χορεύουν. Δεν θα το πάρουμε βρέξει χιονίσει. Ήδη πέφτουν οι ρυθμοί, πέφτει το κίνητρο. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Δεν αντιμετωπίζει αυτό που αντιμετωπίζουν αυτοί στην Ισπανία. Δηλαδή και με έναν Ολυμπιακό αμέσως αυξανόταν τόσο πολύ οι ρυθμοί, αφού ήταν ένα μάτς τη χρονιά. Δύο μάτς ουσιαστικά. Δεν ήταν δύο, ήταν πέντε. Ήταν και τα πλέον. Και η καθημερινή κόντρα. Δηλαδή αυτό που λένε, όπως εμάς και εγώ σαν ραδιόφωνα, μας δίνει ένα γκάζι η παρουσία του Άρη στη Σούπερ Λίγκα. Όταν δεν ήταν πρόβλημα. Ωραία. Κάτι αντίστοιχο είναι και το γεγονός ότι δεν υπάρχει Ολυμπιακός σαν αντίπαλο δέος. Εντάξει, έχουν χάσει σε έσοδα, έχουν χάσει σε δυναμική, το γκρουπ τους δεν είναι συγκεντρωμένο και χάνουν από οποιονδήποτε. Και αυτό ο Πεδουλάκης. Είναι κλασική ελληνική νοοτροπία ηλίθεια. Αφού δεν έχεις προϊόν βρεζόν να παίξεις κάθε Σαββατοκύριακο, να βελτιώνεσαι. Δεν έχεις κάπου να δοκιμάσεις τίποτα. Ωραία, ο καθένας ψάχνει τα νούμερα κάθε παιχνίδι που παίζει. Και μετά πρέπει από καραγκιόζεις το Σάββατο να γίνει σοβαρός την Τρίτη. Δεν γίνεται. Ναι, απλά η ένστασή μου είναι ότι ο Ολυμπιακός σου λέει αντάντε και πέντε μάτς. Σε όλα τα υπόλοιπα πάλι είχες να αντιμετωπίσεις Προμηθέα. Είχες στο μυαλό σου όμως ότι θα κερδίσει και ο άλλος και είναι δίπλα σου. Ναι, ότι κάτι γίνεται. Ο Προμηθέας έδειξε ότι. Ας το Προμηθέα. Προμηθέας είναι Προμηθέας. Δεν μπορεί. Ο Προμηθέας έχει στόχο να μπει Ευρωλίγκα και θα μπει. Θα γιατί μπει, εδώ δεν υπάρχουν ομάδες. Γιατί ναι. θα αλλάξει το συμβόλαιο που υπάρχει. Γιατί είναι κλειστή λίγα για γενικά. Υπάρχουν wild card. Θα πάει ο Προμηθέας. Ναι, αυτός είναι ο στόχος του και αυτή είναι η επένδυσή του. Μάλιστα. Και έχει συγκεκριμένο στόχο. Ό,τι κάνει είναι για εκεί. Εντάξει, αφού εμείς δεν υπάρχουμε. Δηλαδή δεν θα πάει η Άκη, θα πάει ο Προμηθέας. Στο ΠΑΟΚ ψάχνουν τώρα οι άνθρωποι. Είναι εκεί. Η Άκη είναι τρίτη ομάδα από την Αθήνα. Δεν θέλουν τρίτη ομάδα από την ίδια πόλη. Ναι. Ωραία. Θέλουν την Πάτρα. Στο μπάσκετ του ΠΑΟΚ παλεύουν πέντε άνθρωποι να συμμαζέψουν τα σημάζευτα και χωρίς έσοδα. Στο μπάσκετ του Άρη υπάρχει ένας Γουλιέλμος ο οποίος δεν υπάρχει. Εντάξει. Και ο Προμηθέας βρίσκει με το Λιόλιο, όπως το λένε, τον ιδιοκτήτη που έχει τα Coffee Island. Ναι. Ωραία. Έχει βρει τον τρόπο, τον χώρο να κινηθεί και να κάνει αυτό το πράγμα. Και το γιατρά προπονητή. Ναι, ο οποίος είναι μορφή τεράστια. Είναι μορφή, ναι, και είναι, πρέπει να έχει πάρα πολύ χιούμορ. Στην πιτσαρία δούλευε. Ναι. Εντάξει, είναι ωραίος τύπος. Εμένα μου αρέσει, μ' αρέσει. Είναι μόνο καρτούν. Εντάξει, αλλά κάνει δουλίτσα από ό,τι φαίνεται από το πουθενά. Εντάξει, ναι, έχει και υποδομές. Ναι, έχει υποδομές, δεν έχει πίεση. Δηλαδή, άμα χάσει ο Προμηθέας Πάτρα, δεν θα βγει στον δρόμο να φάει χαστούκια. Εντάξει. Θα πα στο Coffee Island, τα λένε. Να το πει σουρά του την καρδιά του. Γιατί έπαιξε ο Μέγερ και όχι ο έτσι. Φαντάζεσαι τώρα αναγωγή εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ένας πρόεδρος του ΠΑΟΚ να έχει μία αλυσίδα, οποιαδήποτε εστίαση. Εν προκειμένου καφέ. Είναι παντελάκι στο τέτοιο, τα είδη γυνή. Εντάξει, ένα μαγαζί σου λέω τώρα, α πούμε, εν προκειμένου πώ είναι τα Coffee Island που βρίσκονται παντού. Να ξέρει ο άλλος ότι αυτά είναι του Προέδρου. Δεν θα έχει στον κάθε υπάλληλο. Δεν θα πηγαίνανε μετά από μια ήττα 20 άτομα να κάνουν παράπονο. Σίγουρα. Σίγουρα. Άκου να πεις. Ή θα λένε εμείς δεν πήραμε τον καφέ για να μας φέρει τον καφέ προκειμένου. Από μπασκετάκια αυτά τα. Διάβασα πολύ ωραίο στο κουλούρι. Εντάξει, που λέει. Μεταφραστή στην εθνική, ο Ρικ Πιτίνο θα πάρει τον Πεδουλάκι. Θα έρθει τελικά αυτό, ο Πιτίνο θα έρθει. Είναι, εγώ το μουσάνω. Και τζάμπα κιόλας. Άκου να δεις. Για μένα αυτός είναι top καραγκιόζης. Ο Ρικ Πιτίνο. Top.
Αλλά τέλος πάντων μην τα αναλύσω. Εντάξει, τον είπες, τι να πεις άλλο, δηλαδή τον άνθρωπο τον λέει. Εντάξει ρε φίλε, έχω μια άλλη φιλοσοφία, τον αποθεώνουν όλοι. Ναι. Εντάξει, οκ, εγώ έχω ένα άλλο αίσθηκτο γι' αυτό. Είναι μια μορφή που προέρχεται από το αμερικανικό μπάσκετ. Άλλο αυτό, έχει μια ιστορία στο κολεγιακό. Ναι, ναι, ναι. Στο κολεγιακό, άμα δεις μπάσκετ κολεγιακό, θα τραβάς τα μαλλιά σου, θα βγάζεις τις ρίζες. Δεν παλεύεται. Ναι. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Το οποίο κολεγιακό βέβαια στις ΗΠΑ είναι σε είναι τεράστιο. Ναι. Μπορεί να είναι και λίγο παραπάνω από το NBA. Όταν, όχι, τώρα παραπάνω, αλλά. Ένα διάστημα ήταν, αλλά όταν γίνονται τα playoff, σταματάνε τα παιχνίδια του NBA για να διεξαχθεί το. Λέει μακελιό, οι άνθρωποι ξέρουν να πουλάνε τα πάντα. Γιατί υπάρχει αυτή η ταύτιση, όλοι λίγο πολύ έχουν πάει σε ένα κολέγιο αυτά και τέτοια και υπάρχει. Τώρα εσύ πείσαν ότι η γυναίκα με χοντρή. Ποιος ή? Οι Αμερικάνοι πείσαν ότι η γυναίκα πρέπει να είναι χοντρή. Άσε να είναι. Ναι. Ότι πρέπει να είναι. Ποιος... Τρώνε δικές μας εδώ τα κοντοσούβλια. Ποιος το. Εκεί με κατάσταση, τι είναι. Έλα μωρέ τώρα, αν είναι αυτό τώρα δείγμα πάγουση. Ένα ήταν... κόλλο τέσσερα στρέμματα έχει ρε. Πλησιάζεις τη χέστρα και παθαίνει πανικό χέστρα. Πλάκα μας κάνεις. Σκέψου είσαι χέστρα. Ναι. Ωραία, ας με σκεφτώ τώρα. Ας με σκεφτώ. Πολύ ωραίες πρώτες. Ναι, είμαι, είμαι. Έχεις μάτια, ρε φίλε, ναι. Καπάκι. Ναι, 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 είμαι, είμαι. Ωραία, ξέρεις ναι. Πότε κρύβεται το φως. Πότε. Στο 1,5 μέτρο. Μάλιστα. Αλλά θα είναι της Kim Kardashian. Και τι να κάνω εγώ τώρα. Κάποιοι, δηλαδή. Κάποιοι, ναι. Κάποιοι λένε ότι από εκεί πέρα βγαίνει προφιτερόλ. Όχι. Όχι, όχι. Δεν βγαίνει. Όχι. Και είναι δικές μας εδώ, θα γίνω Kim Kardashian. Ναι. Ωραία, ναι, πρέπει να πάρει όγκο. Mm-hmm. Πώς θα πάρει όγκο, εγώ είμαι υπέρ αυτού. Μιζέλια. Εγώ είμαι υπέρ αυτού. Της, του να υπάρχει, ας πούμε, ελεύθερη αυτοδιάθεση στο σώμα. Να μην... αυτοδιάθεση να υπάρχει. Ναι. Και εμείς τι είμαστε, οι, ναι, αυτό, ποιοι μιλάνε. Οι φέτες, ναι. Αυτό ακριβώς. Mm. Ναι, αλλά όχι να γίνει και μόδα το να γίνω φακλάνα. Γιατί, τι να έχουμε, τις ξερακιανές που βγαίνουν στα. Ναι, όπως θέλουν να έχουμε. Μόδα μην γίνεται τίποτα. Μόδα, αυτό, εντάξει. Να μην πρέπει τα κορίτσια να ακολουθούν ένα πρότυπο σώμα, ναι. Καλά. Να κάνουν αυτό αλλά που θέλουν. Αλλά πρόσεξε με. Όχι και να, αυτό είναι πρότυπο. Ναι. Κακό. Ναι. Δηλαδή, κακό εννοώντας, όχι ότι. Σε βάζει μια διαδικασία ενώ μπορείς να έχεις μια χαρά σώμα. Όλα τα πρότυπα, ναι. Ναι το ωραία. Σώμα όχι μια χαρά, το σώμα πως το θέλεις. Ναι. Να το απολαμβάνεις τότε είναι μια χαρά. Ναι. Λέω, όχι, σου λέω τώρα ότι μπορεί ναι. Να είσαι σούπερ. Mm-hmm. Και ξαφνικά επειδή έχεις την ανασφάλεια του θηλυκού, που την έχουν παραδοσιακά όλες, ελάχιστες δεν το έχουν. Εντάξει, να πιτσιρίκες τώρα, ωραία, να γίνεσαι να πούμε σαν την. Σταύρος Κόλκας, ο οποίος κυνηγάει Καρντάσιαν από την πρώτη μέρα. Ναι, μιλάμε για σιχαμοσύχαμα τώρα. Εντάξει. Παίζουμε και με την Αρμενία. αυτό που το πας. Έτσι. Εντάξει, δεν είναι τυχαίο, φίλε. Εγώ όλα τα συνδυάζω. Βέβαια, βέβαια. Άρα διπλό. Διπλό για Σταύρο Κόλκα σήμερα, παλικάρια. Εντάξει, και να πάω τηλέφωνο παίκτη του ΠΑΟΚ να κάνει δήλωση ότι έχουμε θέμα. Κερδίσαμε για τα λάθος πρότυπα που δημιουργεί ένα μέλος αυτής της κοινωνίας. Έτσι, για τα body shaming που βάζει ο καπιταλισμός. Ναι, αυτά με το πει ποδοσφαιριστή. Body shaming. Θα πάρω κάποιον να κάνει δήλωση. Ναι, ναι, πάρε. Πήραμε είναι... εκδίκηση για την Καρντάσιαν. Ποιοι είναι αποστολή από ΠΑΟΚ. Γιαννούλης Πέλκας, νομίζω. Ναι. Νιός, Πέλκας πώς είναι, αφού προχθές έπαιζε στο φιλικό. Ναι, ναι, δεν πρέπει ναι, να ναι, είναι. Πέλκας σίγουρα. Ναι. Γιατί είναι ο Πέλκας. Γιατί δεν θέλει να πάρει νίκη για να ξεφτυλίσει την Καρντάσιαν. Γιατί ο Πέλκας θα ήταν ο πρώτος. Ο Πέλκας είναι υπέρ του δικού μου προτύπου. Είναι. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Στα Γιαννιτσά εξάλλου νομίζω ότι υιοθετούν τα κατάλληλα πρότυπα. Ποιοι είναι, Γιαννούλης, Πασχαλάκης, είναι μέσα. Λογικά θα είναι στο προηγούμενο, δεν έπαιξε. Τέλος πάντων, πάρε έναν εδώ να σε βοηθήσει. FM και ενώ ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54526 για μια ηλεκτρική σκούπα που θα Hoover. Δώσουμε. Hoover. TAF Y311, εκπληκτικό μοντέλο, το βλέπω μπροστά μου. Mm-hmm. Μία ωρίτσα ακόμη, λίγο πριν μπορεί τις 12. Μπορεί να πάει και μόνη της αυτή, έτσι που τη βλέπω. Λες, ε. Ναι. FM και ενώ ηλεκτρική σκούπα. Welcome Stores Αλεξιάδη. Τέλος εκπομπής η κλήρωση στο 54526 FM και ενώ Welcome Stores στο 54526 και το ματεπώνυμο βέβαια για να ξέρουμε που θα τη δώσουμε. Επίσης τι πολύχρωμα όνειρα αφιερωμένο στις βασικές ανάγκες του παιδιού σας από τη βρεφική ως την εφηβική ηλικία, ό,τι θέλετε, αλλά κυρίως αποκλειστικός αντιπρόσωπος Θεσσαλονίκης στα έπιπλα ΣΥΝΕΚ για 5 χρόνια εγγύηση, με 5 χρόνια εγγύηση, συγγνώμη, 2-3-15-55-44-99 και πολύχρωμαόνειρα.gr. Μαζί μας και σήμερα αυτή η απίστευτη επιχείρηση στον Σύνδροφο Παπα-Νικολάου 150 γ στα ΠΕΦΚΑ.
Καλημερίζουμε τον φίλο μας τον Γιώργο που λέει: καλημέρα, παιδιά. Η εκπομπή θέλει να μαζέψει φράγκα. Δεν θέλει να μαζέψει φράγκα. Η εκπομπή θέλει για να δώσει. Για τα στοιχεία. Ναι, στοιχεία είναι τα λεφτά. Η εκπομπή θέλει να δώσει. Πρέπει να κάνει ένα διαγωνισμό FM κενό αγριογούρνο και να, και να κληρώνει. Τα ζωντανά λέει του σκηνή. Πώς δεν το σκεφτήκατε. Ένα αντίο, όχι ολόκληρο το αγριογούρνο, τι να βάλεις κάτι ρε παιδί μου, ένα πλεύρο. Δύο γραμμάρια. Να το πουλάμε σαν το ξύλο του σταυρού. Δύο τζι αγριόχειρο θέλει. Δύο τζι αγριόχειρο στο τέλειο. Να σου που παίζει ένας αγριόχειρος. Μάλιστα, το σημαδεμένο θα γίνει remake. Θα αλλάξει σημαδεμένο με τον Αλ Πατσίνο που είναι βουτυγμένο. Θα είναι βουτυγμένο σε ένα τσουκάλι με αγριογούρου. Να θα περιμένει να σκάσουν οι άλλοι για να βγάλει το. Τι δεν θα είναι αγριογούρου να κάθεται έτσι με ένα βουναλάκι. Λοιπόν, διαλυματάκι, να επιστρέψουμε με την ώρα των ακροατών. Σήμερα κανένα απολύτως πρόβλημα στις γραμμές. Θα μπορέσετε να καλέσετε στο. Στο 231-0287-38. FM κενό το μηνυματάκι σας με το όνομα τεπωνυμάκι σας για μια σκούπα Hoover την οποία θα κληρώσουμε στις 12 παρακάτι. Μείνετε στον σχόλιο. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στο ψυχιατρίο στην δεύτερη μας ώρα στο Λίμπερο 107,4 την ώρα των ακροατών. Επικοινωνείτε μαζί μας στο 231-0287-38 FM κενό ονοματεπώνυμο με το μηνυματάκι σας αποστολή στο 54526 για να κληρώσουμε μια σκούπα Hoover στο τέλος της εκπομπής και έχουμε 120 ευρώ με την έκπτωση. Βεβαίως, βεβαίως. Πιο ακριβή είναι. Ναι. Και ας πάρουμε μια γραμμούλα σαν τα αγριογούρουνα. Τα αγριογούρουνα πάνω πήραν παραπάνω από μια γραμμούλα. Καλημέρα στην γραμμούλα μας. Καλημέρα. Καλώς το να, καλώς το να. Φιλαράκι, έχεις ένα ευρώ να πάρω ένα καλαμάκι. Πάντοτε. Ρε Σταύρο, θέλω να συμφωνήσω κι εγώ με την Καρντάσιαν, αλλά τον πήρες πολύ απότομα. Τον έκανες σου κοκολάριο κατευθείαν το Μπάμπι. Αφού μιλούσαμε για πίστη. Ναι. Εκεί που ήταν έτοιμος να σου πει ότι εγώ έχω γράψει τραγούδι παραπλήσιο για τα πρόβατα, μάνα τα πρόβατα μας φάγανε τη φούντα και για να μπορέσει να το παίξει, γιατί κάπου πρέπει να ακουστούν και αυτά τα τραγούδια. Ναι, δεν πρόλαβα να το παίξει, θα το παίξω. Τον έπιασες. Βάλ το χάλι. Δεν θέλω. Ναι. Να μην ξεχάσω και μια διαφωνία που έχω που είπες όταν ο Άρης μια χαρά ήταν εκεί και στη Β' και στη Γ' μια χαρά ήταν. Για τα ραδιόφωνα είπα εγώ. Α, δεν είπα για εμένα. Δεν είπα για εμένα. Και για, ειδικά στη Γ' μέχρι που τον υποστήριζα. Ήθελα να ανέβει για να έχω μετά στόχο για να πέσει. Θα το ξεχάσω πάλι. Λοιπόν, θέλω να πάρει τηλέφωνο ο Νταλή και να μας δώσει τη διεύθυνση του Χριστόφορου γιατί έχω μάθει ότι έχει κάτι προγράμματα ΕΣΠΑ που ανακατασκευάζουν τα μαγαζιά, τζάμπα. Μάλιστα. Και επειδή τώρα έρχονται και είναι και το Πολυτεχνείο, ο Σταύρος θα θυμάται μια μυθική εκπομπή με τις πλακώστρες. Πώς είναι καλά, εκείνη ξεχνιέται. Πλακώστρες, ποιο να φέρει. Ξεχνιέται. Έχει βγει μετά από εντάξει. Έγινε, σε ευχαριστούμε. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Φιλιά, φιλιά. Έχει βγει παππούλης συνταξιούχος αστυνομικός. Ναι. Ο οποίος. Εκπομπή πού? Πού? Στον 103. Ναι. Α, ραδιοφωνική, ναι. Ναι. Και μου λέει, και τι γινόταν, τι λέω. Τίποτα δεν γινόταν. Ναι. Ναι, του λέω, εσύ τα παιδιά βγαίνουν από τη φυλακή, πηγαίνεις ξαπλώστες. Ναι, ναι, πλακώστες μου λέει. Αλλά γενικά έχει πει παπάδες, κλαίω και το γέλιο το πολύ είναι ο επόμενος. Ναι. Ο οποίος λέει, δίκιο έχει ο άνθρωπος, ναι. Κάνε πεντικιούρ, μανικιούρ, αυτά, ούσου του. Δηλαδή, το τέντωσε εντελώς ό,τι έλεγε. Αλλά τώρα δεν μπορώ, δηλαδή πρέπει να έχω το ηχητικό. Μάλιστα. Α, υπάρχει αυτό. Θέλω να το ακούσω. Λοιπόν, ας πάρουμε. Άλλη μια γραμμούλα, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα.
Καλημέρα. Καλώς τον να. Τι γίνεται, Θωμά Στόντον. Γεια σου, Θωμά. Είμαστε πολύ καλά. Δηλώνω συμπαράσταση στον αδερφό Νοβοσέλατς. Τι είναι αυτά που ακούγονται, ρε παιδιά, τώρα, εντάξει. Ναι. Για διευθύνσεις κλπ. Όχι, εντάξει, για πλάκα το είπα τώρα, αφού βγαίνει. Για πλάκα, ναι. Όχι, ρε. Βγαίνανε όλοι το πρωί σε μένα, ας πούμε, ούτως ή άλλως. Έχει έρθει ο... Ξέρω, ο Βασίλας είναι με τον οποίο πρέπει να τον έχω πετύχει σε μαγαζί και βλέπαμε παραδίπλα το μάτς. Έχει έρθει, και φωνές. Έχει έρθει και στην εκπομπή σε μένα πολλές φορές και έχουμε κάνει την παραθέση και τέτοια, έχουμε περάσει πάρα πολύ ωραία τα πρωινά. Εντάξει, είναι αδομάρα είναι. Ναι, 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 ναι. Συγγενήσατε, φήμησες 80's με τη Hoover. Mm-hmm. Εντάξει, κλασική σκούπα, δεκαετία 80. Που μένει ένα ήλιο του στον χρόνο. Η μάρκα, ναι, η μάρκα που μένει. Όλες βασικά είναι δε, κάτι τέτοιο. Είναι κάθε εταιρεία, είναι δυνατή σε συγκεκριμένα προϊόντα, σε ένα είδος. Ναι, ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Εντάξει, το κυνηγεσία και η κυνηφιλία που είπες, ναι. Η διαφήμιση, την έκανε πολύ καλή μίμηση ο Παναγιώτης Παπαδόπουλος. Παλιά στο κόιβ το πρωί. Ναι, δεν έτυχε να πει. Είχε ένα σποτάκι με γαβγίσμα, το θυμάσαι. Είχε διάφορα, ήταν από τις αγαπημένες μου. Γενικά διαφημίσει σέρα. Κυριακή μεσημέρι. Εντάξει, άλλη αγαπημένη ποια είναι τώρα, εδώ θα πιάσω. Πίπα Χέρμπ, ναι. Και αυτό και μία με ένα μακαρίτι. Ποια ήτανε. Αλκοολούχο ποτό. Αχ, δεν το θυμάμαι αυτό. Δίμηνο, μας βαλάντωσες. Με τον Τζάκο να τη διαφήμιση, το Δίμηνο, δεν θυμάσαι. Άμα, δεν το θυμάμαι αυτό. Αμα. Πάλι μας έπιασες. Θα το βρω και να στο στείλω, Μπάμπη. Άμα το βρω να στο στείλω inbox, να ξέρεις. Έτσι, στείλω να το μεταδώσω. Φοβερό σποντάκι, φοβερό κείμενο. Εντάξει, ο Τζάκο να στάξει. Καλά, εντάξει, τεράστιες. Πώς σου ξέφυγε αυτή η διαφήμιση, την έπαιζε 2-3 χρόνια. Έλα μου ντε. Και ο Κανιαδάκης με τα ταξί, άλλη κούραση, Κανιαδάκης. Θυμάσαι τον Κανιαδάκη, Λένορμαν 208, πώς. Λένορμαν είχε μια κλαμπάρα το X. Που έκλεισε για ευνόητους λόγους. Ναι, φαντάζομαι. Αυτό το δρόμο βγαίνει περιστέρι. Ναι, προς τα κίνη. Και στο κέντρο, και κέντρο κατευθείαν. Κέντρο προς το κέντρο. Τεράστιος είναι. Ναι, ναι. Το έχουν πει και στερεό. Νόβο, Σταύρο της Λένορμαν κτλ. Κάτσε. Έχουμε. Κάχνω Δίμηνο, Μπάμπι να ξέρει. Δίτα γάμα εθνική έχουμε Σαββατοκύριακο. Έχουμε, μάμε, έχουμε ντέρμπι Βόλου. Ναι. Από ό,τι είδα, ναι. Α και Β και Γ εθνική έχουμε, αυτά που αγαπάμε. Έτσι, ναι, φτάνει με τη Σουπαρλή, κούρασε. Ναι, φτάνουμε την κρυγολιά. R3 την τιμητική της, να σε καλά, φιλιά. 2-31-0-287-3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας με το Σταθμουδάκο μας. FM και ενώ το μηνυματάκι σας με το όνομα τεπωνυμάκι σας αποστολή στο 54526. Καλημερίζουμε το φίλο μας τον Μάριο από την Κωνσταντινούπολη με αφορμή την, που είπαμε, την Παγκόσμια ημέρα φυλακισμένων συγγραφέων. Λέει ότι δυστυχώς στην Τουρκία υπάρχουν πάρα πολλοί τέτοιοι. Καλημερίζουμε το φίλο μας τον Διεγκύτο που γράφει σε σταθμό, λέει, παλαιάς εποχής. Άνετα, λέει, θα δίνανε δώρο ένα αγριόχειρο μαζί με μια χάρ, λέει. Ναι. Εύκολα. Εύκολα. Είναι και δίκη στα κοντά, πρέπει να είναι για τη χάρη. Α, υπάρχει τέτοιο πράγμα. Χαζόρισε. Δεν έχω ιδέα. Κακούργημα. Ναι. Ότι τι. Ότι γνώρισε να βαβά κληρώσεις. Μάλιστα. Δεν το γνωρίζω να σου πω την συγκεκριμένο περιστατικό. Όταν εγώ πάω σε μια εταιρεία για να καταλάβεις τι γινόταν. Εγώ πάω σε μια εταιρεία κινητής τηλεφωνίας και μου δίνει για όλη τη σεζόν για 9 μήνες 2 τάμπλετ να κληρώσω. Ναι. Ωραία. Ναι. Εγώ έχω περισσότερα νούμερα από τον, μεγαλύτερα νούμερα από τον άλλον. Ναι. Ωραία. Και είμαι και ο Κόλκας στην τελική, ρε φίλε. Έτσι. Κατέληξε. Κίμω ναι, Κόλκας. Ναι. Όταν πάω σε μια εταιρεία, Κίμω Κόλκας. Ναι. Και αυτό κληρώνει κάθε μέρα. Δηλαδή 9 μήνες, 4, 9, 27, 270 μέρες κληρώνει. Αν δεν βγάλετε Σαββατοκύριακο. Όσα και τα λεωφορεία του ΟΑΣ δηλαδή. Ακριβώς. Ένα τάπλετ ένα λεωφορείο. Καταλαβαίνεις ότι κάποιο λάκκο έχει φάβα. Και επενεύει δηλαδή. Έγινε καταγγελία προφανώς. Από κάποιον από τον Μπογδάνο. Μάλιστα. Και. Δεν την γνώριζα. Επειδή μιλάμε για επεξαίρεση άνω των 150.000, πάει κακούργημα. Μάλιστα, δεν το γνώριζα αυτό. Ναι, καλά κάνει και μα ενημερώνει για τα πράγματα. Την πληρώνουν και άσχετη βέβαια που ήταν στο ΔΣ τη εταιρεία. Που ήταν τέλος πάντων διαχειριστές της εταιρείας. Και δεν ξέραν τίποτα οι άνθρωποι. Μα κάνει να ξεπερδέψουν. Αλλά ένας. Μάλιστα. 2-31-0-287-3-8 εδώ οι κληρώσεις αδιάβλητες και οι κληρώσεις μόνο όταν έχουμε κάτι να σας παρέχουμε. Από το υστέρημά μας. Όταν μπορούμε με τα πενιχρά μας μέσα να παρέχουμε κάτι στον κόσμο, όπως δίνουμε σήμερα μια σκούπα αξίας 120.000 ευρώ. 120 ευρώ. Μιλάμε είναι σκούπα, πάει ψωνίζει. Επενδύει στο χρηματιστήριο. Σε πάει διακοπές. Δηλαδή είναι και αυτοί που πετάνε, οι μάγισσες που είχαν. Δεν είναι σκούπα.
Τελείωσε αυτό. Αλλά δεν είναι ψέματα. Τουλάχιστον δεν είναι κακούργη, είναι κάτω από 150. Όχι. Είναι απαλλαγή λόγω βλακείας. Βραγόρι μου. Άμα πάω μέσα στο δικαστήριο, εντάξει. Στείλτε εσείς, εφέμπτε το όνομα τεπώνυμό σας, αποστολή στο 54526 και 2310287 και 38 για τηλέφωνο επικοινωνίας με την εκπομπούλα μας, για να δούμε ποιον μπορεί να έχουμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ήθελα να σας πω, παιδιά, και τη Δευτέρα που λέγατε πάλι για τις συγκοινωνίες. Ναι, βεβαίως. Και ήθελα να πω, δηλαδή, ότι όλη αυτή η ιστορία, τώρα λέμε να, που λέτε, να κάνουμε διαδηλώσεις και λοιπά, ας πούμε, και πρέπει να γίνει μια δυναμική κίνηση, αλλά ξεχνάμε το πιο βασικό, ας πούμε, που μπορεί να γίνει πολύ εύκολα. Ναι. Που είναι να πούμε ποιος το όνομα του φταίχτη, ας πούμε, ποιος φταίει, ξέρω εγώ, και είμαστε εδώ που είμαστε. Και πριν προλάβω να σπάρω, γιατί λόγω δουλειά δεν πρόλαβα να σπάρω τη Δευτέρα, το απόγευμα διαβάζω την είδηση και λέει ότι ο πρόεδρος της Αττικόμετρο, έτσι, πάει πίσω την προέκταση στην Δυτική Θεσσαλονίκη του Μετρό και καταργεί ακόμη και τον διαγωνισμό που είναι, έχει ήδη εκδοθεί, ας πούμε, έχει γίνει ήδη διαγωνισμό, ναι, για να γίνουν αυτές τις πρώτες εργασίες. Υποτίθεται ότι ο πρόεδρος του Μετρό είναι ο κύριος, πώς λέγονται, Ταχιάος, ναι. Οπότε πρέπει να το λέμε, δηλαδή, έτσι, γιατί πριν, μέχρι και πριν κάποιους μήνες που δεν υπήρχε κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία και Ταχιάος και όλο το κύκλωμα, έτσι, δεν κατηγορώ μόνο τον Ταχιάο, γενικά το κύκλωμα, ο άκτορας που έχει τη σύμβαση για το Μετρό έλεγε ότι το Μετρό θα γίνει σε 1,5 χρόνο. Και τώρα που έχουμε Νέα Δημοκρατία, ο ίδιος ο άκτορας πάλι λέει ότι δεν μπορεί να γίνει σε 1,5 χρόνο. Σύμπτωση. Άρα νομίζω να ξέρουμε, δηλαδή, και τα ονόματα, γι' αυτό λέω. Σύμπτωση νομίζω είναι, δεν έχει να κάνει ότι ξαφνικά μέσα σε... Εγώ ξέρω ότι 40 χρόνια δεξιά στη Θεσσαλονίκη η πόλη παραπέει. Αυτό ξέρω. Εντάξει. Είναι καλό να λέμε και τα ονόματα. Και για να προκριώσω και το όλο σκεπτικό που θέλω, ας πούμε, γιατί με αυτό που έχει γίνει με το Μετρό, παρότι δεν χρησιμοποιώ τα μέσα Μετρό, παρότι δεν χρησιμοποιώ Μετρό, ναι. Έτσι, τώρα φαίνεται έχει στη Θεσσαλονίκη γίνει, ας πούμε, πολύ... Έχει κουμπώσει πολύ το κύκλωμα της Νέας Δημοκρατίας με Ταχιά, με Ζέρβα κλπ. Εντάξει, μην χρησιμοποιούμε το χαρακτηρισμό κύκλωμα. Είναι, εντάξει, είναι... Το παρεάκι. Όχι, είναι οι αρχές. Είναι οι αρχές, παιδιά. Ούτε κύκλωμα, γιατί αυτές οι λέξεις έχουν μέσα, ας πούμε, μια αρνητική επεξήγηση. Κλείδωσαν οι θεσμοί, να πούμε, για να είσαι καλυμμένος. Είναι οι θεσμοί, είναι η εξουσία, είναι οι αρχές του τόπου. Οι πολιτιακές αρχές. Αυτό. Αυτό. Ναι, πώς λοιπόν οι διαφορετικές ανεξάρτητες αρχές έχουν κουμπώσει μεταξύ τους λόγω σύμπνοιας πολιτικής, να το πούμε έτσι. Λοιπόν, αυτό που έχει γίνει λοιπόν τώρα με το Μετρό στο Ζέρβα, θέλω να απευθυνθώ, άμα τυχόν ακούει κάποιος δικός του, μπορεί να εξεπληθεί μόνο με έναν τρόπο που έχει γίνει, με το κακό που κάνουν αυτό, το κακό στην πόλη με την καθυστέρηση του Μετρό κλπ. Μόνο αν πάει το Μετρό στην Τούμπα, μόνο έτσι θα δικαιολογηθεί όλη αυτή η ιστορία. Άμα γίνεται με απότερο σκοπό αυτό, να το δεχτούμε. Αλλιώς είναι κατακριτέοι 100%. Μάλιστα. Έγινε, σε ευχαριστούμε. Πάρα πολύ. Τσάου. Μ' αρέσει πάντως που κάνουμε κουβέντα για το Μετρό, είναι μια ευθεία. Εγώ τρέπομαι να πω ότι χτίζεται Μετρό στη Θεσσαλονίκη. Είναι η γραμμή του 10. Το Μετρό. Το Μετρό υπογειοποιούν ουσιαστικά τη διαδρομή του 10. Και επιπροσθέτως υπάρχει στάση που θα, εντάξει, καταλήγει στην Νέα Ελβετία, άρα εξυπηρετεί το γήπεδο Χαριλάου. Έχει στάση στην 3η Σεπτεμβρίου, εξυπηρετεί το Καφτατζόγλιο και δεν έχει στάση στην Τούμπα, όπως είπε ο φίλος. Δεν εξυπηρετεί. Έξι παπάφη, κοιτάξει. Πολύ μακριά είναι. Πολύ μακριά και θα πάω ξάκια. Δεν είναι εκεί το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι πώς θα κατέβει ο άλλος από την Νικόπολη να πάει, να πάρει το Μετρό. Ναι. Ναι, μιλάμε για κάτι που δεν έχουμε όμως. Ναι, ναι, εντάξει, ναι. Είναι μερικά έτσι φαντασιακά δεδομένα και ακουγόμαστε ολίγο τη γραφική στο να το σχολιάζουμε καθημερινά. Όχι, κάθε μέρα το σχολιάζουμε. Είναι το μείζον θέμα αυτή τη στιγμή της πόλης, η συγκοινωνία. Γιατί δεν εξυπηρετεί μόνο τον κόσμο που δεν έχει κάποιο μέσο μεταφοράς, όπως είμαι εγώ ή ο Σταύρος. Είναι ένα... Εγώ δεν χρησιμοποιώ άστα. Ναι, δεν χρησιμοποιείς. Αν χρησιμοποιούσα, μπορεί να πήγαινα έξω από το Μακεδονία Στράκης και γυρνάει χαμηλιανή. Ναι, αλλά δεν έχει να κάνει το χρησιμοποιήσει ή όχι. Επηρεάζει την λειτουργία της πόλης. Η μετακίνηση των ανθρώπων. Άλλος είναι λειτουργία. Θα μπορούσα να είμαι Παρτάκιας και να πω να. Ναι. Αφού δεν χρησιμοποιώ. Ναι, δεν με νοιάζει. Κατάλαβες, ναι, δεν με νοιάζει. Δυστυχώς έτσι καμώνεται. Ναι. Γιατί με. Αλλά δυστυχώς είναι κάποια ζητήματα τα οποία. Βλέπω τα μούτρα σου κάθε πρωί με λίγα λόγια. Να χρησιμοποιείς. Σήμερα πήρα το δεύτερο λεωφορείο που πέρασε. Μόλις ένα με απέρριψε, δεν χωρούσα μέσα και στάθηκα τύψεις. Ότι λέω, τι γκρινιάζω ρε κάθε μέρα. Εδώ να, περιμένεις μόλις 15-20 λεπτά και σε παίρνει το δεύτερο-τρίτο λεωφορείο που περνάει και δεν είναι γεμάτο. Όλα τα έχουμε. Δεν πρέπει να ξεκινάμε έτσι την ημέρα μας.
2-31-02-87-38 για τηλέφωνο επικοινωνίας. FM κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54526. Εδώ λέει ο φίλος μας, ο Κώστας λέει, θα μπορούσαμε να κάνουμε την κλήρωση, λέει, με την σκούπα αξίας 120.000 ευρώ και να λέμε ότι τρέχει διαγωνισμός. Βεβαίως, βεβαίως, είναι και... Ο άγνωστο φλερτ με Ιμπραήμοβιτς, όρθιος κοιμάσαι. Τα είπαμε χθες, ποιος... Κόκκινος πρωταθλητής. Σοβαρά, γράφτηκε αυτό. Πρωτοσέλιδο. Το άγνωστο φλερτ, δηλαδή. Είχε μιλήσει το Γενάρη μαζί του. Οι εκμυστηρεύσεις του διάσημου ατζέντη του Μίνο Ραϊόλα. Ναι. Ο μάνατζερ του Καντουρί, για πρώην μάνατζερ. Άρα είναι τι πιο εύκολο, ναι. Ότι αυτό που λέγαμε χθες, ότι είναι στο στόχαστρο ελληνικών ομάδων ο Ιμπραήμοβιτς. Μπορεί ο καθένας να πει ότι ρώτησε. Ελεύθερος ο σπουδαίος παικταράς από τους La Galaxy. Ναι, ναι. Τον θέλει σαν θέλει η Μίλαν τώρα με 4 εκατομμύρια ευρώ. Μάλιστα. Δεν είναι πολλά λεφτά, 4 εκατομμύρια ευρώ. 4 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο να πάρει ο Ιμπρά. Ναι. Ψίχουλα. Τίποτα. Τίποτα. Να μαζέψουμε τα. Να δώσουμε, τον πάρουμε στο Λίμπερο. Δεν κάνει εκπομπή. Εύκολα. Να τον βάλουμε να σπάσει το. Τώρα μου ακούσατε, ξέρεις τι δήλωσε. Τι. Δεν λέγαμε τη δήλωση, δεν το λέγαμε μαζί. Ποιο, για βοηθήσει. Ότι τώρα που τελειώνω από εδώ, ασχοληθείτε με τον baseball. Ναι, ναι, ασχοληθείτε με τον baseball. Ναι, χθες συζητούσαμε το θέμα του Ιμπραήμοβιτς και επειδή το ψυχιατρίο παρέχει ειδησιογραφία, είδες, ό,τι πούμε, μετέπειτα ασχολείται ο τύπος και η κοινή γνώμη. Έγραψε εδώ ο Κόκκινος Πρωταθλητής ότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον, ας πούμε, τρόπον την από την ομάδα του Ολυμπιακού για τον. Τελικά δεν κατάλαβα, το πρωτοσέλιδο έλεγε τη Μίλαν. Ο Ολυμπιακός που κολλάει. Ότι μίλησε πέρσι μαζί του. Πέρσι. Αυτό είναι το σούπερ θέμα, εγώ. Μάλιστα. Εντάξει, και εγώ είχα μιλήσει μια φορά, τι να σου πω. Μπορεί να είχα μιλήσει μια φορά με. Δεν ξέρω, δεν έχω μιλήσει κανένα διάσημο ποτέ για να το. Για να το αναφέρω. 2-31-02-87-38 για τηλέφωνο επικοινωνίας. FM κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54526. Επικοινωνία εδώ με τον σταθμό και διεκδικείται κιόλας και το δωράκι, μια ηλεκτρική σκούπα Hoover αξίας 120 ευρώ. Με την έκπτωση. Με την έκπτωση. Διότι κόστησε 120.000 και με την έκπτωση. 120 ευρώ. Καλημέρα στη γραμμούλα μας. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνεις? Καλά είμαστε. Σε θέλω να μιλήσει. Αυτό είναι. Ναι. Άλλαξε ώρα τώρα και δεν καταλαβαίνει τις φωνές μας. Μια χαρά. Ναι. Συγγνώμη, είναι πάρα πολύ ωραία. Συγγνώμη. Σταμάτα, σταμάτα, σταμάτα. Και ποιος σας είπε ότι δεν έχουμε να πούμε σειρμούς στη Θεσσαλονίκη? Τα λεωφορεία όπως είναι στην Εγνατία και στη Τσιμισκή, τώρα πίσω απ' τ' άλλο, σαν σειρμή είναι, σαν τρένο. Δεν διακαθώνονται. Είδες, μας βάζουνε μέσα σε μία, έτσι, ναι. Έχουμε τη μοναδική πόλη που διακλαδώνεται το μετρό. Το επιφανειακό. Μ' αρέσει που χρησιμοποιούν, το έχουμε πει. Μ' αρέσει που χρησιμοποιούν και πληθυντικούς αριθμούς, τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Και δεν τρέπονται κιόλας. Τα μέσα, ναι. Για να χαιρόμαστε, ρε παιδί μου. Ένα λεωφορείο έχουμε, ρε, στην πλάκα μας κάνετε. Σε λίγο θα μείνουμε. Αφήνω, είσαι καλά. Καλά είμαι, εσύ αγόρι μου, πώς είσαι? Καλά, καλά, παλικάρι μου, δόξα Θεό. Έτσι, έτσι. Σταυράκο, να σου ζήσεις το μωρό. Ευχαριστώ, αδερφούλη. Φιλιά, φιλιά. Γερό, καλό, τυχό. Καλό, καλά, καλή εκπομπή. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλημέρα, Γιάννη. Θα μείνουμε όντως στο τέλος με ένα λεωφορείο. Μα δεν πάμε, αυτό που είπε. Μέσα μαζικής μεταφοράς. Όχι, είναι μέσω μαζικής μεταφοράς. Δεν το σκέφτηκα ποτέ αυτό. Ναι, όντως, είναι λάθος. Ναι, τα μέσα, τα μέσα. Για να, δεν σου δίνει όμως έτσι, ας πούμε, και σκάθεσαι και κοιτάς δεξιά και αριστερά. Ένα κόμπλοξ δίνει. Στείλε μου tips ναι. Για τις εμπειρίες σου. Ναι, ναι, θα το κάνουμε. Μην το βιάσεις. Γιατί? Ένα σκεφτό, ρε παιδί μου, τώρα σήμερα έχω δουλειά, δεν μπορώ να σκεφτώ. Έγραψα σήμερα, δεν θα ανέβει τώρα. Δεν είναι για σήμερα, για τις επόμενες δύο μέρες. Εντάξει, θα το κάνουμε σαν το μετρό, έτσι, να το γράφουμε καθημερινά, ας πούμε. Αυτό κανονικά θα έπρεπε να κινηματογραφώ την καθημερινή μου, έτσι, ας πούμε, περιπέτεια του να κατεβώ, του να ανεβώ. Τι φλάκα θα μπορούσε να γίνει σε story αυτό μυθικό. Ναι, ναι. Καθημερινό. Ναι, άμα σα ακούνε εδώ εταιρείες παραγωγής, ο Universal. Μα δεν χρειάζεται, εσύ είσαι εταιρεία παραγωγής. Το βιώνεις. Δεν μπορώ. Ωραία. Ναι. Πρέπει να κάνεις ένα Insta story. Ναι. Δεν χωράω. Να βγάλω το κινητό, πώς θα το κάνω. Δείξε τέδαφος. Και λέγε. Ναι. Να ανοίξεις το στόμα σου, μπορείς. Μπορώ να τα ανοίξω. Άμα τα ανοίξω, δεν τους ξεπλένει. Τίποτα. 2-31-02-87-38 για τηλέφωνο επικοινωνίας FM και ενώ ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54526 για μια σκούπα Hoover που θα κληρώσουμε λίγο μετά τις... Όχι, η ηλεκτρική, παιδιά, αυτή τα λουφαϊμόνη της, δεν κουνιέστε εσείς, ενημερωτικά, ηλεκτρική. Με ρεύμα είναι. Με ρεύμα είναι.
Προσφορά welcome stores Αλεξιάδη. Φαντάζεσαι σκούρα να κληρώνουμε σκούπα και φαράσι. Θα μπορούσαμε να το, εντάξει, να το πάμε κάνω λίγο πιο... Χίπστερ, παιδί μου, χίπστερ, ναι. Εντάξει, να βάλουμε και τον κόσμο να κάνει μια κίνηση. Δηλαδή, δεν γίνεται να... Σε αυτά δεν χωράνω παντικά, θες. Είτε είσαι χίπστερ, είτε είσαι λαϊκός, είτε είσαι έτσι, όλη ηλεκτρική θέλω. Για γάρα την ηλεκτρική. Πάλι κουλούρι παλαιότερα που έλεγε χίπστερ πήρε κόκορα για να τον ξυπνάει το πρωί. Τόσο βιντάζ. Τόσο μυθικά πράγματα. Επίσης να καλωσορίσουμε τρόπον την άτιν είδηση και να δώσουμε την αμέριστη συμπαράσταση και να εκφράσουμε την πεποίθησή μας ότι πλέον θα μπορούμε να κοιμόμαστε πιο ασφαλείς σε αυτήν εδώ την χώρα. Ούτως ή άλλως το αίσθημα της ασφάλειας είναι διάκητο, διότι ο γιος της Γιάννας Αγγελοπούλου, ο δεύτερος, κατατάχθηκε στον στρατό. Σύμφωνα με δημοσίευμα της ίδιας της Γιάννας, της πάλι ποτέ Προέδρου του Αθήνα 2004 και νυν Προέδρου της Επιτροπής Εορτασμού των 200 ετών από την Ελληνική Επανάσταση, η οποία έκανε ανάρτηση σχετικά στο Twitter και είπε ότι είναι πολύ συγκινημένη που ο γιος της θα υπηρετήσει τον ελληνικό στρατό. Ήδη τον υπηρετεί, έχει καταταχθεί. Φαντάζομαι ότι κάτι λιγότερο από το λαγό δεν τον περιμένει. Ε. Πιστεύω ότι ο Εύρος Ροτάκη και ανησυχεί. Πόσες μέρες θητείας λες να... Έξι μέρες θητείας. Πολυτεχνή. Πολυτεχνή είναι η Γιάννα. Κάτσε πόσα παιδιά έχει. Άμα θέλει δύο πολυτεχνή. Βρίσκει, εντάξει. Είναι και rich and famous, ας πούμε. Εμείς ότι κάναμε 20 μήνες, όχι πάρει χαμπάρι. Εγώ έκανα 12. Τώρα τα παιδιά κάνουν... 20. Ναι. Πού πήγες, αεροπορία σου είναι γι' αυτό. Αεροπορία, αλλά 20. Τι 20, δουλειές δεν έχουμε. Ναι. Όχι, εσύ δεν έχεις δουλειές. Τι δουλειές είχες να κάνεις εκείνη την εποχή. Ήμουν, δούλευα βράδυ. Εντάξει, βράδυ, τι. Άστα αυτά. Δεν ήσουν ο γιος Γιάννας Αγγελοπούλου, δεν κατάλαβα. Και ήθελες να κάνεις το κάτι παραπάνω. Βέβαια και να λέμε και, και το στραβού το δίκαιο τώρα που λες στο θέμα της κατάταξης στο στρατό. Και οι ποδοσφαιριστές μια γάρα, τα φλαράκια σου τη βγάζουν. Πούδρα, Πούδρα. Μόνο βρίζεσαι κανείς σκοπιά δύο τέσσερις. Δεν ξέρω άλλον. Έχει κάνει. Αλήθεια λες τώρα. Κάτι παιχνίδια 90's που τον έβγαζε ο Άγγελος στο 25. Ναι. Είναι επειδή είχε σκοπιά 2-4 το βράδυ γερμανικό. Πλάκα κάνεις. Σε ποιο στρατόπεδο πήγε. Θα ξεχάσει να τον βυσματώσουν. Τι λες, το ζήσει το Βρίζα. Το ζήσει, το this is the end. This is the end. Και ποιο, δηλαδή υπήρχε παοξής, ας πούμε, που είχε το Βρίζα στο στρατό και τον μπακέτονε. Φερρυπίνη, σου λέω τώρα εγώ, τον μπιφτέκο. Ένας διοικητής Γκασμάς αρκεί, δεν χρειάζεται. Ναι, ρε, εσύ είσαι εσύ στο στρατό και έχει τώρα ρε παιδί μου ένα παίκτη του ΠΑΟΚ. Ναι. Ο οποίο για του έχει υψηλού λόγου ή και του Άρη ή οποιασδήποτε ομάδα. Έχει ντέρμπι την Κυριακή. Ναι. Και σε ντέρμπι έχει μείνει εκτός. Ναι, δεν θα πήγε να του κάνει τη σκοπιά για να παίξει ο παιχτάρα ή σε αυτά δεν χωράνε οπαδικά. Σιγά μην κάνει τον ντέρμπι. Δεν νομίζω να βρέθηκε κανεί. Εθελοντή. Όχι. Τι αγάπη για την ομάδα είναι αυτή να μην κάνει το νούμερο του. Του ζήσει. Λε να παίρνει τηλέφωνο ή άλλη να κάνει χειρότερο βίσμα. Εντάξει, πάω με πατατούδι δεν ήταν αυτό τότε εκείνη την εποχή. Ναι. Αυτό τα λέει όλα. Δεν το περίμενα να σου πω αυτό το. Κι όμω φίλε, το καταφέραμε και αυτό. Άρα τώρα εξηγείται γιατί έχανε τα γκολ εκείνη την εποχή ο Ζήσης. Ακριβώς. Το 2-4. Μάλιστα. Συγκλονιστικές ιστορίες κυρίες και κύριοι. Έτσι είναι φίλε, πρώτα ζούμε και μετά λέμε. Μάλιστα. Μαζί μα δεύτερη ώρα. Νάξους. Από το 1966, η νούμερο 1 εταιρεία παπουτσιών στην Ελλάδα, με καταστήματα παντού, ποικιλία από γνωστά βέβαια και επιτυχημένα μπραντς. Αυτά τα Versace πως τα λιγουρεύω όταν περνάω και πάλι στο τέλος, δεν μπορείς να φανταστείς. Δεν θα στα δώσω σταυρό σου και να τα λες, δηλαδή. Είναι δε, μεγάλη μάχη. Δεν θα στα δώσω. Δεν θα στείλει. Τουλάχιστον να με ενημερώσουν πότε θα. Ένα κορδόνι μπορεί να σου δώσουν. Ναι, εντάξει, είσαι ικανοποιημένος. Αποκριστική αντιπρόσωπο ΙΝΑΚ ή τοπικό συνεργάτη πολλών διεθνών εμπορικών σημάτων υπόδηση. Να έχει το Versace. Τον βλέπω και. Και παθαίνω κάτι. Ο μέσος ακροατής του ψυχιατρίου νομίζω είναι στην κατάλληλη οικονομική θέση για να αγοράσει τα Versace αξίες 700 ευρώ που λιγουρεύει το στάμα. Γιατί έχουμε και αστροφυσικούς εδώ. Εντάξει, αστροφυσικός δεν σημαίνει ότι κολομάει. Τα αστέρια βλέπει, δεν είναι ότι. Κοίτα, τα Versace όντως είναι ακριβό παπούτσια, αλλά μπορείς να βρεις τα πάντα. Αυτό στο αθλητικό ραδιόφωνο πόσο μπορεί να υποβαβαστεί, να πάρει άλλο και να λέει τι κάνετε, ρε, να πούμε. Βλέπετε να πούμε κάτι αστεράκι εκεί πέρα να πούμε και νομίζω ότι κάτι είστε. Nak.gr. Μαζί μας λοιπόν και σήμερα Αγία Σοφίας γύρω γύρω από την εκκλησία. Τι θα το μοντέλο ήρθε. Σίγουρα. Α, είμαι καλά. Σίγουρα από να ξυπνήσεις και εσύ.
Άψογη εξυπηρέτηση λοιπόν προϊόντα απαράμιλης ποιότητας και ψηλής αισθητικής. Και Be Easy μαζί μας, ασύρματο ίντερνετ, διάθεση δικτύου όπως πρέπει σε μια εταιρεία εστίασης, σε μια καφετέρια, σε ένα εστιατόριο, σε οτιδήποτε. Αν θέλετε να δείχνετε και ΠΑΟΚ TV, δεν θα κολλάει ποτέ, με ένα απλό τηλέφωνο στο 2312-31-34-34. Πάμε στο διάλειμμα και σε λίγο πάλι πίσω. Στέλνουμε FM κενό ονοματεπώνυμο στο 54526 για λιγουλάκι ακόμη, κάνα μισά ωράκι, σπεύστε για μια σκούπα χούβερα. Δίμηνο, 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 μας βαλαντώσες. Δίμηνο, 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 πολύ μας κλάβωσες. Κίμηνο, δέσποτα. Δίμηνο, τέκνον μου. Με ένα ούζο δίμηνο Μυτιλίνης, πας στον παράδεισο. Σας το προηγούμενος. Όχι ο προηγούμενος. Καταπληκτικό. Ούζο δίμηνο Μυτιλίνης. Κολλάζει και δεσπότη. Μάλιστα. Η διαφήμιση που μας ανέφερε ο φίλος μας ο Θωμάς ο Στόντον, που τη θυμόταν τελικά μόνο αυτός. Ειλικρινά δεν την... Τώρα κάτι που την άκουσα, κάτι μου θύμισε. Ναι, ναι, εντάξει, εντάξει. Είναι μεγάλος ιστοριοδήφης σε θέματα πολιτισμού, μηντιακού πολιτισμού θα έλεγα. Δεν βλέπεις την ώρα να φύγουμε στα βράκια. Όχι, αλλά 20 λεπτά κοίταξε το ρολόι, πόσο θα είναι κλήρωση για τείχο. Είδες πόσο διαφορετικά που έγινε το ρολόι πλέον τείχου και όχι ρολόι επιτραπέζιο, ε. Τι ήθελες, τι, δεν καταλαβαίνω. Οκτάρια τηλέφωνο επικοινωνίας με την εκπομπούλα μας. Άλλα 20 λεπτά για μια ηλεκτρική σκούπα Hoover προσφορά των Welcome Stores Αλεξιάδη Φιλιππούπολος 57 στους Αμπελόκηπους. Στην Επτάλαφο την... την εξωτική. Μαγευτική. Στην Παρασκευούλα μας. Την περιμένουμε. Ανέβηκε το μπλοκ μου. Ανέβηκε, ανέβηκε. Τι γράφει σήμερα, τι για τον ΟΑΣΤ αναφέρεσαι, γιατί έκανες ένα post το πρωί. Τι λέει το σημερινό σου μπλοκ ή αθλητικού περιεχομένου, ναι. Επίθεση στον Ολυμπιακό. Α, εντάξει. Δημιουργεί στο μάτι, εντάξει. Δεν πήγε να καταθέσει, αφού είχε να καταγγείλει πράγματα. Περιμένουμε όλη την αλήθεια. Για ποιο πράγμα? Ο κύριο Καλαπαπά δεν πήγε, χθε πονούσε μέσα. Α, μάλιστα, μάλιστα. Σφιαλγία, κάτι τέτοιο. Εντάξει. Όλοι έχουμε θεματάκια όσο μα αρέσει λίγο το φάι πάνω πάνω. Με τη μέση. Με τη μέση. Εντάξει, δεν έχω προ το παρόν, με τη μέση δεν έχω. Με το στομάχι νομίζω είναι πιο. Πιο σύνθεση φαινόμενο. 2-31-0-287-3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας με την κομπούλα μας. Διαβάσετε το blog του Σταύρου στο SDNA για να εντρυφήσετε και να διευθετήσετε μέσα σας τις όποιες απορίες. Αύριο κατά το λαό της Κοζάνης, αν μας ακούει κανείς από την Κοζάνη, εμφανιζόμαστε, όχι ο Σταύρος, εγώ δηλαδή, με την ορχήστρα μου στην Κυμολία. Τώρα οδό και τέτοια δεν το ξέρω, ψάξτε να το βρείτε. Έχει γενέθλια τα παιδιά εκεί. Μας καλούν. Δεν είναι και η Νέα Υόρκη. Δεν θα χαθείς, δεν το βρεις. Είναι κάπου λίγο πιο έξω από την Κοζάνη, δεν είναι ακριβώς downtown. Θα το βρεις ρε παιδί μου, εντάξει. Τζάμπα είσοδο είναι και σήμερα τζάμπα είσοδο στην Τζαμάλα κάτω στο ισόγειο του κτίριου που βρισκόμαστε εδώ στη Λέοντο Σοφού. Μια χαρά. Δεν καπνίζουμε κιόλας πλέον, οπότε για την ορχή. Είναι ανοιχτό είναι. Ναι, στη ΣΤΟΑ καπνίζεις, αλλά μέσα που θα παίζουμε εμείς, μέσα στον χώρο, δεν θα καπνίζουμε. Οπότε είναι και για μη καπνιστές. Τώρα η ορχήστρα δεν το έχει αντιληφθεί αυτό. Οι οποίοι πριν ξεκινήσει το live στρίβουν τόσα τσιγάρα που θα μπορούσε ας πούμε να εφοδιάσει, τι να σου πω, τη θητεία ενός ολόκληρου τάγματος. Να ενημερώσουμε ότι καπνίζουν στριφτά, ότι δεν στρίβουν στριμάνια. Όχι ρε, είπαμε, είμαστε εναντίον όλων αυτών των ουσιών. Έτσι όπως το πες, ναι. Δεν ήταν ραδιοφωνικό. Εντάξει, γιατί αυτό το κανονικό του τσιγάρο δεν το στρίβεις, δηλαδή ποιο είναι το μεμπτό στην... Ναι, όταν λες για στρίψιμο και μπάντα, δεν θα πάει το μυαλό του άλλου στο στριφτό. Ναι, να σου θυμίσω ότι τα παλιά τα χρόνια, δεν ξέρω αν το λέγανε και εσένα οι παππούδες σου, ήταν τόσο αστεί. Στο χωριό όμως που θυμάμαι τον παππού μου που έλεγε... Πίνουμε τα τσιγάρα. Πίνω τσιγάρο. Το πρόλαβα. Ναι, ναι, θα πιω ένα τσιγάρο, λέγανε τα παλιά. Ακόμα και τώρα. Αλλά
Δηλαδή κάνουμε 10 λεπτά soundcheck, 15, και το άλλο μισάωρο στρίβουν τσιγάρα για να έχουν μη τυχόν, ρε παιδί. Γιατί δεν προσλαμβάνετε έναν όπως ο Snoop Dogg που στρίφτει τσιγάρα. Είναι το όνειρο, όπως είχαν οι Happy Mondays στον Buzz που τους έφερνε εκεί όλα τα ωραία. Τα αγριογούρουνα τους προμήθευε εν προκειμένου. Αφού πήραμε την κούπα, λέει φίλοι μας η Ανδρονίκη, πάμε δυνατά για μια Hoover σκούπα. Πρακτική. Κούπα σκούπα. Μάλιστα, μου αρέσει. Πρακτική γυναίκα. Μπράβο, μπράβο. Μας ακούν πολλές γυναίκες. Αυτό είναι το θετικό της υπόθεσης. Αφού η εκπομπή μιλάει για σχέσεις, μιλάει για ζητήματα. Ξεχωρίζεται και με Kardashian. Είναι η εκπομπή Σταυρουπόλιταν με το ψυχιατρίο τους. Ήρθα ο Κώστας Κούσης, ανακοίνωσε το για... Ποιον ανακοίνωσες? Δημήτρης Ερβουδάκης από χθες ανέλαβε το πόλο του Ηρακλέως. Ο Δημήτρης Ερβουδάκης. Ποιος είναι αυτός? Ο γνωστός ο τραγουδιστής. Ναι, έχει γενικά ο Ηρακλής έχει μια έτσι, σχέση με τους καλλιτέχνες παλαιότερα. Όχι με πολύ μεγάλη επιτυχία. Βρέθηκε και ένας άλλος γνωστός τραγουδιστής στον προεδρικό θόκο της ομάδος. Οι καλλιτέχνες ασχολούνται. Είναι μια πιο καλλιτεχνική ομάδα. Ο Ηρακλής, ο Πάκου είχε ποτέ κάποιο. Α, είχε το Βελί. Το Βελί, έλα Σταυρούπολη, ρε. Έλα Σταυρουπολιτάκι μέσα στην δίκηση του Δικεφάλου. Με το στόμα γεμάτο φιλιά. Είπες αυτό. Με τον Γκάλι, αυτό. Το Γιαννάκι. Εντάξει, ωραία εποχή, α πούμε. Χρήστος Νικολόπουλος, δεκαετία του 80 τότε. Δέσποζε, α πούμε, στα ραδιόφωνα. Οι άλλοι βγάζαν του YouTube και του Cure και εμεί βγάζαμε να πούμε τον Λίνο Βελί. Ποιου ήθελε να βγάλει εσύ ω Ελλάδα, δηλαδή, δεν κατάλαβα. Εντάξει τώρα, ξέρω. Αφού αυτό είναι το μουσικό μα είδο, η λαϊκή μουσική. Δηλαδή, τι θε να βγάλει YouTube και. Τι έχει, τι μα λέει η Μαριλή, γραμμή. Ναι. Μάλιστα, συγγνώμη, γιατί απορροφήθηκα. Κοιτούσε τον Κόλκα κατάματα. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα, τι κάνετε. Καλώ τον Λίνο από Κυψέλη. Γεια σου, Κυψέλη, τη Σταρ. Την αρπάξαμε, ρε μάγκε, την αρπάξαμε. Τι εννοείς? Αρχίσαμε, κυκλοφορείο στην Αργία, εδώ στην Αθήνα. Την αρπάξαμε. Τι λέει, τι κάνετε? Είμαστε πάρα πολύ καλά. Ολυμπιακός πρέπει να είναι η μόνη ομάδα, παιδιά, που κυνηγάει Ιμπραήμοβιτς, Φαλκάο και παίρνει Ντουρμισάη, Γκερέρο, Χασάν. Ζε Ρομπέρτο παλιότερα. Κοίτα, πάντα στο κυνηγητό. Τους το δάνο, sorry. Τους χοντρούς έπιανες. Όχι τους άλλους. Ήθελα να πω για την αρχή που έτσι λέγατε λίγο για εξάρτια και τέτοια. Γενικά, δεν ξέρω, όντως η φάση δεν είναι έτσι όπως την παρουσιάζουμε τώρα σε κάτι περίεργα κανάλια και αυτά. Εντάξει, ότι υπάρχει πρόβλημα, προφανώς και υπάρχει. Μεγάλο. Αλλά υπάρχει. Ναι, εννοείται. Υπάρχει, ρε Μάκη, δεν ξέρω, θα σου πω, ας πούμε, ότι τα μαγαζιά καταρχήν είναι τίγκα, έτσι, είναι γεμάτα. Ναι. Έχει μαγαζιά η περιοχή. Έχει καφετέρειες και μπαράκια τα οποία είναι γεμάτα. Ναι, εντάξει, απλά είναι και γεμάτες οι πλατείες, οι οποίες έχουν εκεί, έχουν παρισπρίσει κάποια περίεργα άτομα, ρε φίλε, που όντως πουλάνε περίεργα πράγματα. Βέβαια, επί ΣΥΡΙΖΑ, αυτοί οι τύποι κάθονταν κάτω στα παγκάκια, ρε παιδί μου, και δεν βγάζαν άχνα, έπρεπε να πας δίπλα τους και να πάρεις ό,τι είναι να πάρεις. Με ένα περίεργο τρόπο, με το που βγήκε η Ρεμάκη στη Νέα Δημοκρατία, μα το Χριστό, οι άνθρωποι αυτοί ήταν πλέον όρθιοι και σε φώναζαν. Έλα εδώ. Ήρθε η ανάπτυξη. Ήρθε η ανάπτυξη. Και δεν το λέω τώρα ούτε προκατηλημένα ούτε τίποτα. Ξέρεις, είμαι δεξιός, αριστερός. Έγινε αυτό ακριβώς το πράγμα, παιδιά. Δηλαδή, ήταν πολύ μπαμ. Ένα πιο μεθοδευμένο μάρκετινγκ, θα έλεγα εγώ. Επιθετικό μάρκετινγκ. Κοίτα, ας πούμε, στο καλύτερο ΑΤΑΦ, ας πούμε, της Ομόνοιας, του ξενοδοχείου ΑΤΑΦ. Είμαστε μαζί μέσα, ναι, και λέγει. Παιδιά, στα 20 μέτρα, ρε, έχει δύο στενά, τα οποία είναι γεμάτα. Από την παραγωγή είναι και λεμάρωση, φίλε, τι νομίζεις, έτσι πάνω αυτά. Ναι. Είναι δίπλα, ρε, είναι τραγικό, επειδή εγώ τον περπατάω τον δρόμο 3 Σεπτεμβρίου, δεν φοβάμαι και τέτοιο τεκά. Παιδιά, είναι μπροστά στα μάτια σου, είναι και το τμήμα είναι στα 50 μέτρα, δηλαδή. Είναι τραγικά. Βγαίνουν και κάτι συνδικαλιστές τώρα αστυνομικοί και λένε ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Μα τα προβλήματα είναι άλλα τώρα. Αυτά δεν μας απασχολούν γενικότερα. Και ένα τελευταίο που ήθελα έτσι να πω, ότι γενικά λίγο με τις ορολογίες έτσι μπερδεύεται εύκολα ο κόσμος. Γιατί ας πούμε ο Μπαχαλάκης δεν υπάρχει σε κάποια βιβλιογραφία. Δεν υπάρχει ορισμός Μπαχαλάκης. Είναι όπως λέμε εδώ κολοπετινίτσα. Είναι κάτι που βγαίνει, που το βγάζουμε έτσι επειδή είναι ωραία η γλώσσα μας. Ο σωστός ορισμός είναι αντιξουσιαστής ή αναρχικός. Γιατί έχουμε μπερδευτεί και τον νεοναζί
κολλάει μακροδεξιό για κάποιο λόγο. Το νεοναζί. Ναι. Και είναι λίγο καλά αυτά, λίγο να μην τα μπερδεύει έτσι και ο κόσμος και αυτά, γιατί έχουν ιδεολογία. Πάμε με βάση την ιδεολογία στην πολιτική, δεν πάμε αέρα. Μάλιστα. Και είναι πολύ εύκολο σωστό αυτό να λες τον άλλον μπαχαλάκι από ποια άποψη. Ότι θέλει ανοιχτό το πανεπιστήμιο, είσαι μπαχαλάκης, ας πούμε. Ενώ όταν κυκλοφορούσε με τα τσεκούρια πιτσιρικάς, έχει ζητήσει συγγνώμη και κατάφερες και έγινες. Και κατάφερες και έγινες και υπουργός κιόλα. Δηλαδή και ζήτησε συγγνώμη και έγινες και υπουργός. Έτσι και τα πιτσιρίκια τώρα να κάνουν και αυτή τη δουλειά τους. Με ένα συγγνώμη γίνεσαι υπουργός, διότι μπορούμε να θυμηθούμε μια παλιά εκπομπή της Ελένης Κούρκουλα, της Έλενας Κούρκουλα, η οποία έπαιζε τη Σελήνη. Σελήνη, ναι. Ναι, έκανε μετά μια εκπομπή που λεγόταν συγγνώμη και μετέπειτα έγινε υφυπουργός παιδείας μετά από αυτή την εκπομπή. Οπότε μια συγγνώμη σε οδηγεί σε αξίωμα εν τέλει στην χώρα μας. Ας αφήσουμε τους πιτσιρικάδες τώρα που είναι και αυτές οι χαζούλιδες όπως ήταν τότε ο Βορύδης, ας πούμε, που κυκλοφορούσε με τα τσεκούρια. Ας αφήσει και αυτά τα παιδάκια που είναι καημένοι με ένα ροπαλάκι. Καπινό, ας πούμε. Και μια τέτοια, ας τα αφήσουν τα παιδάκια και μπορεί και αυτοί κάποια στιγμή να πούνε μια συγγνώμη εκεί στα 35 τους, 40 τους και να γίνουν και αυτοί. Μάλιστα. Να πάρουν θέση. Έγινε, σε ευχαριστούμε και πολύ. Και μια τελευταία ορολογία, sorry που σας τέτοιο, και στρατηγικός κακοπληρωτής. Δεν υπάρχει αυτή η λέξη, παιδιά. Πώς το είπες, στρατηγικός. Το στρατηγικός κακοπληρωτής. Δεν υπάρχει αυτή η λέξη πουθενά. Ναι. Είναι ελληνική για αυτή η δημιουργία. Πατέντα, δεν υπάρχει. Πατέντα, σαν το φιλότιμο. Μόνο στη γλώσσα μας το συναντάς. Δεν έχει γραφτεί πουθενά. Δεν υπάρχει πουθενά αυτή ένα στρατηγικός κακοπληρωτής. Χρωστάς επίτηδες. Ναι. Δεν υπάρχει στρατηγικός εγκοπληρωτής, δεν υπάρχει. Χρωστάς επίτηδες. Έτσι, έτσι. Και σου αφήνει το κράτος να το κάνει. Μάλιστα. Αυτό μάκι. Το ραπ τη Δευτέρα. Φιλιά. Το ραπ, ναι, το ξεχάσαμε αυτό. Ότι μας είχε υποσχεθεί και ένα hip hop. Γιατί βγάζει ρήμες ο φίλος μας ο Ξελιώτης. Το μεγάλο αυτό που λένε τις εκπομπές. Το προετοιμάζει το έδαφος. Εντάξει, θα μας δώσει. Θα έχει και υλικό να εντρυφήσει αυτό το Σαββατοκύριακο. 2-31-02-87-3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας. Ένας πολύ ωραίος νόμος πέρασε τις τελευταίες ημέρες. Που προφανώς. Και το είδαμε. Καλά που υπάρχουν και οι Financial Times. Και το πήραμε χαμπάρι. Εγώ για το πόθεν έσχεση των ανθρώπων που μπλέκονται στα ΜΜΕ το είχα δει. Το είχε δει. Αλλά κατ' επέκταση υπάρχει ένας νέος νόμος που λέει ότι αν δεν δικαστείς, αν εμπλέκεσαι σε θέματα έτσι παράνομης κατοχής χρημάτων που έχουν προέρθει από διαδικασίες έτσι μυστήριες, κοινώς θες να ξεπλένεις χρήμα και ελέγχεσαι γι' αυτό, μέχρι τώρα, μέχρι να πραγματοποιηθεί η δίκη σου, δεσμευόταν η περιουσία σου. Τώρα, αν η δίκη αυτή που ξέρουμε στην Ελλάδα πόσο τραβάει μια διαδικασία μέχρι να εκδικαστεί μια υπόθεση, αν μέσα σε 18 μήνες δεν εκδικαστεί η υπόθεση, αποδεσμεύεται η περιουσία σου, παρόλο το ότι εσύ ελέγχεσαι για θέματα ξεπλήματος χρήματος, ούτως ώστε να ξαναλάβεις την περιουσία σου, να τη βγάλεις πολύ ωραία έξω ή κάπου άλλο. Και μετά βλέπουμε. Και μετά βλέπουμε, ας πούμε, δίνοντας έτσι ένα πάτημα σε ανθρώπους που χωρίς στρατηγικές, τέλος πάντων, επενδυτικές θέσεις, να τους προσελκύσει η χώρα μας να έρθουν να τοποθετήσουν τα χρήματά τους. Και γράφανε οι Financial Times ότι αυτό μπορεί να κοστίσει το ελληνικό δημόσιο γενικότερα κανένα δισεκατομμύριο. Δισεκατομμύριο, ναι, αυτό. Εντάξει, ξεκούραστα, να μας κοστίσει δηλαδή κατ' επέκταση, αλλά φυσικά αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν μπορούμε να το δούμε πουθενά. Καλημέρα στη γραμμούλα μας. Γεια σας, καλημέρα. Καλώς τον κύριο Κώστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που μου ταξιδέψατε 50 χρόνια με τα στριπτά τα τσιγάρα. Α, πίναμε τσιγάρα τότε. Ναι. Τότε, εδώ στην Κατερίνη που ήταν πρωτεύουσα νόμου, υπήρχε ένα κρατικό μονοπόλιο. Που τα περίπτερα που πουλούσαν το χαρτί που ήταν σε χρώμα ροζ. Ναι, ροζ χαρτάκια, ναι, ροζ χαρτάκια, το θυμάμαι και παππούζι. Ναι. Και, δεν το πουλούσαν τα περίπτερα. Το πουλούσε μόνο ένα συγκεκριμένο μαγαζί που θεωρείται κρατικό μονοπόλιο. Γιατί ο κάθε παραγωγός είχε δικαίωμα μόνο ο ίδιος να καπνίσει μέρος της οδειάς του. Και συγκεκριμένη ποσότητα, γι' αυτό του δίνανε και συγκεκριμένο, του χορηγούσαν σαν με δελτίο. Του χορηγούσαν χαρτάκια. Έτσι θυμάμαι τουλάχιστον με τον παππού μου. Επειδή είμαστε κάπου παραγωγή. Εδώ λέω για την πόλη μου. Υπήρχε ένα μαγαζί που χορηγούσε. Το πιθανόν μπορεί να παίρναν και οι περιπτεράδες για να διαθέτουν. Πιθανόν. Λοιπόν, έχουμε σήμερα το πλήρω. Έχουμε σήμερα το παιχνίδι της Εθνικής, έτσι δεν είναι, η ώρα 7. Ποιος ασχολείται, βέβαια. Λοιπόν, αδιάφορο είναι, θα το δούμε
Θα περάσει. Θα το δούμε με αδιαφορία. Έτσι ακριβώς. Με ζάπινγκ. Πάντως, οι τρεις παίχτες, οι ανερχόμενοι αστέρες, οι δύο είναι του ΠΑΟΚ, ο Λιμιός και ο Γιαννούλης, ο οποίος είναι Κατερινιώτης, και την αδερφή του την πήρε γιος πολύ φίλου μου, ο οποίος έχει καφετερία στο κέντρο της Κατερίνης. Σχεδόν συγγενής δηλαδή. Ναι. Λοιπόν. Μάλιστα. Ωραία. Και ο τρίτος, και τον τρίτο που ανέφερε ήταν ο Τσιμίκας. Τσιμίκας, ναι. Από τους παλιούς ανέφερε ο προπονητής μόνο τον Παπασταθόπουλο, το Μανολά δεν τον ανέφεραν καθόλου. Δεν τον ανέφερε, και το Ρωσίδης δήλωσε ότι είμαι στη διάθεση του προπονητή να κληθώ ανά πάση στιγμή στην Εθνική. Ναι, αλλά εγώ τον προπονητή που τον άκουσα είπε μόνο Σόκρατες. Μάλιστα. Γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Πώς το είπε τώρα αυτό, μπουρδουκλώθηκα. Ο Γιαννούλης πήρε την αδερφή του φίλου του που είχε καφετέρια στο... Εντάξει, συγκλονιστικός πάντα. Και κύριος ο κύριος Κώστας. Για πολύ λίγο ακόμη, για 5 λεπτάκια FM και ενώ ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54526. Καλημερίζουμε το φίλο μας τον 320 που λέει: θέλουμε guest Κυψελιώτη, μας σκέτε τον εγκέφαλο, είμαι από χθες, οδηγάω περιφερειακό και θα τρακάρω από τα γέλια. Τι εννοεί είμαι από χθες? Είναι από χθες, ας πούμε, ο φίλος μας. Ο Γιώργος μπαίνει στην κλήρωση και λέει θα τα κάνει όλα σκούπα όπως έκαναν και τα αγριογούρουνα, αναρωτιέται. Δεν συμφέρει. Δεν συνδέει. Τα θέματα αυτά, πού να τα καταλάβετε αυτά. Εντερπρένερ, εντερπρένερ. Όλοι. Για πολύ λίγο ακόμη. 5 λεπτάκια ακόμη. 2-31-0-287 και 3 οκτάρια. Και FM και ενώ το ονοματεπώνυμό σας αποστολή στο 54526. Για τα μεγάλα ζητήματα που έχουν ανακύψει από αυτήν εδώ την εκπομπή που εφοδιάζει με επικαιρότητα την ατζέντα της ημέρας. Τι θα έχετε να αντιμετωπίσετε από τούδε και στο εξής. Έτσι, smack by beach up. Χρειάζεται για Παρασκευή. Εντάξει, τεράστιο. Τώρα τι να λέμε για Prodigy. Τι να λέμε. Είναι πιο ελληνική μπάντα. Ναι, ναι. Και μας ενημερώνει ότι έτρωγε και παντσέτες. Αυτό. Τίποτα άλλο. Α, είμαι από χθες τι, ότι από χθες έτρωγε. Τι παντσέτες, αγριογουρουνίσκες να φανταστώ, ε. Μάλιστα, εντάξει, μπορούμε να καταλάβουμε για το φίλο μας τον 320. Ήταν περιζήτητο σήμερα να σπάει εκεί το κάτι της, να σπάει ένα κουκαλάκι στα φιλάρακια του. Πόσα άτομα από αυτούς που μας ακούγαν σήμερα θα ψαχτούν να φάνε αγριογουρουνίσκες. Ρώτησε για αγριογουρουνίσκες. Ναι. Παλιά σπάγανε βράχους, τώρα θα σπάνε κουκαλάκια, ας πούμε. Βεβαίως, βεβαίως. Καλημερίζουμε και τον φίλο μας τον Παναγιώτη. Μας γράφει η αδερφή του Γιαννούλη πήρε γιο φίλου του που είχε καφετέρια στο κέντρο της Κατερίνης. Τι καταλαβαίνεις? Έτσι, εγώ με το ζώο. Το ζώο. Το ζώο. Υπέρο, όντως, δεν το κατάλαβα. Ήταν λίγο σαν τον Γκέκα, ο γιος του Γκέκα, ο γιος του γιου του Γκέκα. Το παλαιό αυτό, έτσι. Δημόδες απόφευγμα που είχαμε στο ανθολόγιο, στη γλώσσα, σε κάτι τέτοια. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε την κλήρωση, Σταύρο, τι λες? Μαριλή, πες ένα νούμερο. Για να έχουμε και... ή να κάνουμε την αποφώνηση ή να πεις στους χορηγούς. Από το 1 μέχρι το 32. Από το 1 μέχρι το 32. Μη στέλνετε άλλη, κλειδώνει κυρίες και κύριοι. Σιγά μόλις σκίστηκες. Πώς είπε, τι είπε, τι είπε. Το 31. Το 31, το 31 που είναι βούλγαρη κτέλ. Σαν λεωφορείο, έτσι να κάνουμε την αναγωγή, ναι. Τα φιλιά μας όσοι μας ακούνε σε αυτό το λεωφορείο που σίγουρα δεν έχει καθόλου συνοστισμό. Εκεί έχει και τις βαλίτσες. Νικήτρια. Νικήτρια. Ωραία. Αλλά έστειλαν οικογενειακός μήνυμα και θα τιμηθεί αυτό. Δηλαδή. Έστειλε από κάτω ο άνδρας και από πάνω η γυναίκα. Ίδιο νούμερο. Μάλιστα. Και κερδίζει η γυναίκα. Μαλιούκα Αθανασία. Σε καλή μεριά. Σε καλή μεριά η σκούπα. Μουρλιούκα. Φίβερ πήγα να πω. Φούβερ. Εντάξει, καλά. Δεν φεύγω, χαμάς. Προσφορά τον Welcome Store σε Αλεξιάδη, Φιλιππούπολεως 57, θα ειδοποιηθείτε κυρία μου και κύριέ μου. Θα την πας εσύ να την πάρει, είμαι σίγουρος, και θα δώσεις και κάτι παραπάνω να πάρεις ή κάτι άλλο που λείπει. Την πλέρωσες, αδερφέ, δεν κάνουμε έτσι κληρώσεις. Δεν συμμετέχουμε έτσι κληρώσεις, να ξέρεις. Ωραία. Θα ειδοποιηθείτε. Εμείς κάπου εδώ ευχαριστήσουμε την Μπίζη.
ασύρματο ίντερνετ, υποστήριξη δικτύων γενικότερα 2-3-12-31-34-34. Για σταθερό web TV, για σταθερό δίκτυο, για σωστά μοιρασμένο το δίκτυο μέσα στο μαγαζί σας και μέσα στο σπίτι σας, για να κάνετε τη δουλειά σας όπως πρέπει. Το Be Easy Router είναι εδώ για εσάς. BeEasy.solutions. Είμαστε εδώ με την ΝΑΚ, τα ΝΑΚ Shoes, NAC.gr, μια ιστοσελίδα, ένα e-shop από τα πρώτα που βγήκαν στην αγορά το 2011. Τα ΝΑΚ είναι εδώ μαζί μας για ακόμη μία μέρα. Με από το 1966, μια από τις πιο παραδοσιακές επιχειρήσεις της πόλης μας που αναπτύχθηκε και είναι νούμερο ένα σε όλη την Ελλάδα πλέον. Αριστοτέλους στη Χημισκή γωνία, Αγία Σοφία στην Εκκλησία, γύρω γύρω παιδικά, αδρικά, γυναικεία, αρκετά στοκ μαγαζιά για να βρείτε τα παπούτσια, ποιοτικά παπούτσια σε καλύτερες τιμές. Μετετερένιαν Κόσμος, Ελευθέριος Βενιζέλος στο αεροδρόμιο της Αθήνας και σε πολλά σημεία της Αθήνας. Τα Νάξους είναι εδώ για εσάς, χορηγός και της ΠΑΕ. ΠΑΟΚ δίνει όλα τα παιδιά μας, δίνει παπούτσια σε όλα τα παιδιά μας, διοίκηση, προπονητικό team και ομάδα και υπαλλήλους, να τα λέμε αυτά. Τα Νάξους είναι εδώ μαζί μας λοιπόν και σήμερα και Ρέτζεσι Καζίνο, Θέατρο Βεργίνα, αδερφές Τσαχουρίδη, σήμερα και αύριο μια παράσταση που δεν πρέπει να χάσετε. Εμείς κάπου εδώ δίνουμε τη σκυτάλη στην εκπομπή που δεν κατάφερε να βρει όνομα και έκλεψε τη περσινή που ήταν σε άλλη ώρα. 10-12, δεν ήταν πέρυσι. Ναι. Μα είστε. Εντάξει. Θες να την επόμενη εβδομάδα κάποιες μέρες να λεγόμαστε και εμείς τρόικα? Όχι, απλά θα κάνουμε μία να προτείνουμε ονόματα για την ενημερωτική εκπομπή. Να ζητήσουμε από τον κόσμο να βρει όνομα, γιατί τα παιδιά δεν μπορούν. Ναι. Είναι ξεκάθαρο ότι δεν μπορούν. Δεν μπορούν τα παλικάρια. Δεν μπορούν τα παλικάρια που λέει και ο Άγγελος που είναι καλά. Ναι, να το ευχηθούμε περαστικά. Αυτό που έγινε πραγματικά, δηλαδή όσοι βάζουν και τον εαυτό μου μέσα, ειρωνευόμασταν την αναφορά του στην Παναγιά μετά από αυτό που είδαμε τα μάξι, του μπεκιάζομαι. Ναι, μην ξαναπείς τίποτα. Δεν ξαναπώ κομμένα όλα. Ναι, εννοείται. Του μπεκιάζομαι 100%. Και στον Απόστολο Τεζή. Δεν πάθαν τίποτα, λένε. Εγώ είδα τα μάξι και τρόμαξα. Όλος ο κόσμος όλο το είδε, ήταν απίστευτο. Πραγματικά, ανάψτε ένα κεράκι σήμερα και οι δύο. Και δεν ειρωνευόμαστε ξανά τον Άγγελο για αυτό το πράγμα. Δίνουμε τη σκητάλη λοιπόν στην εκπομπή με το κλισέ όνομα και την έλλειψη φαντασίας. Μείνετε συντονισμένοι στο Λίμπερο 104,4. Δευτέρα επιστροφή για μας, ξανά, 10-12. Καλό Σαββατοκύριακο.